Τρίτο πρόγραμμα. Λουίτζι Πιραντέλο. 6 πρόσωπα ζητούν συγγραφέα. Μετάφραση Αλέξη Σολομού. Μουσική επιμέλεια Λίτσας Παρισάκη. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμιση ήχου Κώστα Μελίδη. Ραδιοσκηνοθεσία Στέφανου Λινέου. Παίζουν οι ηθοποιοί με τη σειρά που θα ακουστούν: Πέτρος Ζαρκάδης, Αλέκος Μαυρίδης, Στέφανος Λινέος, Ντίνα Κόνστα, Τάσος Κωστής, Χρήστος Κελαντώνης, Γιώργος Νέζος, Δημήτρης Γιαννόπουλος, Βίκη Βανίτα, Θόδωρος Ζιζίκος, Βάσος Ανδρονίδης, Χριστίνα Κουτσουδάκη, Έλλη Φωτίου, Βασίλης Κεχαγιάς, Ντίνα Γιαννακού. Το θέατρο του Πιραντέλο, που είχε τόσο σκανδαλίσει την επόμενη του πρώτου μεγάλου πολέμου, σήμερα είναι αναγνωρισμένο καθεστώς. Αυτό δεν το εμποδίζει ωστόσο να προκαλεί πάντα την προσοχή, και όχι μόνο των ανθρώπων του θεάτρου ή των διανοουμένων που είχαν βαλθεί τότε να το συζητούν για να το αξιολογήσουν, ή και απλούστερα ακόμα να το αμφισβητήσουν. Μαζί με τον Ερίκο τον Τέταρτο, το έργο του Πιραντέλο 6 πρόσωπα ζητούν συγγραφέα, τοποθετείται στην κορυφή της πυραντελικής δημιουργίας. Λοιπόν, είναι περίεργο πως από μιαν άποψη αυτό το έργο, όπου ο συγγραφέας βρίσκει τον πιο επιγραμματικό συνδυασμό για να εκφράσει την κοσμοθεωρητική του στάση, πως λοιπόν σε αυτό το έργο εμφανίζεται στη σειρά της παραγωγής του όχι προγραμματικά από τα πρώτα, αλλά μόλις 22ο. Θα λέγει κανένας πως τόσο αποθυσάβρισμα πείρας της ζωής και της σκηνής χρειάστηκε στο δραματουργό για να ξεκαθαρίσει το εσωτερικό του όραμα και να το στερεώσει σε μια λαμπικαρισμένη εικόνα. Η οικογένεια των 6 προσώπων είναι μια βασανισμένη οικογένεια. Θέλουν να επιβάλλουν τη δική τους, την πλασματική πραγματικότητα μέσα στον κόσμο της πραγματικής ζωής, που θα αποδειχθεί άλλωστε ανίκανος να συλλάβει ο ίδιος την πραγματικότητά του. Το καθένα από τα μέλη αυτής της οικογένειας έχει το δικό του δράμα. Η περιπλοκή όμως προέρχεται από το ότι όλα αυτά τα δράματα απομένουν με κάτι το ασύμπτωτο μεταξύ τους. Διασταυρώνονται, μπλέκονται, συνυφαίνονται, χωρίς κανένα από τα πρόσωπα να μπορεί να βρει κατανόηση από το διπλανό του. Το καθένα μένει κλεισμένο στη δική του την αλήθεια, και παρόλες τις απεγνωσμένες προσπάθειες που κάνει για να βγει, να επικοινωνήσει, να εξηγήσει, να γίνει νοητό, δεν το κατορθώνει. Εκείνο που επιτείνει την αγωνία είναι πως τα πρόσωπα αυτά που διψάνε για κάποιο είδους πραγματικότητα στερεή αρνούνται με όλες τους τις δυνάμεις να καθυλωθούν σε μια μόνο στάση, που να τα εκφράζει και να τα αντιπροσωπεύει στο εξής τελειωτικά, δεσμευτικά. Ενώ φλέγονται από το πάθος να υπάρξουν, ωστόσο θέλουν, απαιτούν τη ρευστότητα της ζωντανής ζωής. Όχι τη σχηματική παράσταση που εννοεί να τους επιβάλλει ο διπλανός τους για να τα φυλακίσει σε μια στιγμή ευσύνοπτη. Γιατί δείγμα αδιάψευστο της αλήθειας, μας λένε με όλους τους τρόπους, είναι η ασυνέπεια. Το αληθινό είναι απίθανο και φαίνεται παράλογο. Το πίθανο φανές δεν είναι και αληθινό. Έτσι, τα 6 στοιχειωμένα πρόσωπα του Πιραντέλο, αν ήρθαν για να ζητήσουν τη φιλοξενία της τέχνης, εννοούν και να της υπαγορέψουν νόμους άλλους από τους ήσαμε σήμερα γνωστούς. Η μανία της πιθανοφάνειας, όπως εξηγεί ο πατέρας, μαστίζει την τέχνη του θεάτρου. Η αποστολή της τέχνης όμως είναι να συνεχίζει σε επίπεδο υψηλότερο το έργο της δημιουργίας. Υψηλότερο από το επίπεδο του κοινότοπα πιθανού. Το αποτέλεσμα είναι ακόμα και η ελπίδα να εκφραστούν τα 6 πρόσωπα, με το μέσο της δραματικής τέχνης να αποβαίνει δυστυχώς χειμερική. Όπως ήρθαν, φέρνοντας το απαρηγόρητο δράμα τους, έτσι και θα φύγουν, δίχως την ανακούφιση πως βρήκανε το μέσο να ολοκληρωθούν. Έχουμε εδώ κάτι περισσότερο από την πολυσχολιασμένη πυραντελική σχετικότητα της αλήθειας. Έχουμε μια γεύση μοναξιάς, τραγική, που διαφέρει από την τραγωδία κατά το ότι δεν έχει λύτρωση. Είναι μια μοναξιά καθαρά σύγχρονη.
Αλλά ας ακούσουμε καλύτερα το ίδιο το έργο του Πυραντέλο. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνω, καρφώνω. Τώρα βρήκες να καρφώσεις. Είναι 10:30 ώρα. Σε 2 λεπτά θα έρθει ο κύριος Θειασάρχης για την πρόβα. Και εγώ πότε θα τελειώσω, δεν μου λες? Άλλη ώρα. Πότε? Όταν θα τελειώσει η πρόβα. Άντε, μάζεψε τα πράγματά σας από εδώ. Πρέπει να ετοιμάσετε τη σκηνή για τη δεύτερη πράξη. Ελάτε, σοπάστε, έρχεται ο κύριος Θειασάρχης. Γεια σας. Γράμματα έχουμε, ταχυδρομείο έχουμε. Ταχυδρομείο είναι όλο εδώ. Στο γραφείο μου, σε παρακαλώ, αμέσως. Εδώ δεν βλέπει κανείς τη μέτη του. Πες να ανάψει ένα φως, παρακαλώ. Μάλιστα, αμέσως. Παρακαλώ, φώτα. Εμπρός είμαστε όλοι εδώ. Λείπει κανένας, παρακαλώ. Η πρωταγωνίστριά μας, κύριε. Λείπει η πρωταγωνίστριά μας, όπως πάντα. Παρακαλώ, πρόστιμο για να μάθει να έρχεται η κυρία πρωταγωνίστρια στην ώρα της. Όχι, παρακαλώ, εδώ είμαι. Εσύ το βάρατε τάμα, δηλαδή να με σκάσετε, να μας κάνετε πάντα να περιμένουμε. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Με συγχωρείτε, παιδεύτηκα να βρω αυτοκίνητο για να φτάσω στην ώρα μου. Μα βλέπω πως δεν αρχίσετε ακόμα. Κι εγώ δεν βγαίνω αμέσως. Τζοβάνι, το κλείνεις, σε παρακαλώ, στο καμαρίνι μου. Δεν καταλαβαίνω, δεσποινής μου, τι θέλετε το σκυλάκι. Δεν καταλαβαίνω γιατί έρχεται στην πρόβα με σκυλάκι. Δεν το καταλαβαίνω. Παρακαλώ, ησυχία. Λοιπόν, θα κάνουμε πρόβα στο παιχνίδι των ρόλων του Πυραντέλο. Δεύτερη πράξη. Παρακαλώ, κύριοι, θα ήθελα προσοχή, έτσι. Ποιοι παίζουν σε αυτή τη σκηνή? Στη δεύτερη πράξη, ποιοι παίζουν, παρακαλώ? Εσείς παίζετε, δεσποινής μου. Εγώ όχι. Τότε φύγετε από τα πόδια μου να πάρω ευχή. Ορίστε. Έλα, υποβολέα άρχισε. Υποβολέας, είπα τι παλιά άρχισε. Ναι, και κείμενο. Εντάξει, κίνηση. Λοιπόν, το σπίτι του Λεόν Εγκάλα. Μια παράξενη τραπεζαρία γραφείου. Ναι. Έχουμε νομίζω, δεν είναι, θα πάμε το κόκκινο σαλόνι, Το κόκκινο σαλόνι, μάλιστα. Μπράβο, αντί μπράβο. Λοιπόν, ένα γραφείο. Μάλιστα, εντάξει. Λοιπόν, ένα γραφείο, ένα τραπέζι γεμάτο με βιβλία και χαρτιά. Ράφια με βιβλία, βιτρίνα με πολύτιμες πορσελάνες και γυαλικά. Μάλιστα, φροντιστής τα έχουμε όλα αυτά νομίζω. Λοιπόν, πόρτα στο βάθος που οδηγεί στην κρεβατοκάμαρα του Λεόν. Ναι. Πόρτα αριστερά προς την κουζίνα. Δεξιά η πόρτα του χολ. Ναι. Παρακαλώ προσέξτε με, από εδώ το χολ, από εκεί η κουζίνα. Εσύ παιδί μου που υποδίεσαι το Σοκράτη, θα μπαίνεις και θα βγαίνεις από εδώ. Συνοηθήκαμε, πες ναι, παιδί μου, να σε ακούσω. Πες ναι. Έτσι μπράβο. Λοιπόν, προχωρέ κύριε. Η εικόνα πρώτη. Ναι. Ο Λεόν Εγκάλα, ο Γκουίνιτο Βενάτσι, ο Φίλιππο που τον φωνάζουν Σοκράτη. Ναι, αυτόν που είπαμε. Λοιπόν, να διαβάζω και τις οδηγίες. Τα είπαμε, στα έχω πει 100 φορές. Θέλω και οδηγίες. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, όταν ανοίγει η αυλαία, ο Λεόν Εγκάλα, φορώντας άσπρη ποδιά και μαγειρικό σκούφο, χτυπάει ένα αυγό μέσα σε ένα μικρό μπολ. Ένα αυγό χτυπάει. Μάλιστα. Μέσα στο. Μάλιστα. Παρακάτω. Ο Φίλιππο, ντυμένος και αυτός αμάγειρας, κάνει ακριβώς το ίδιο. Ο Γκουίνιτο Βενάτσι κάθεται και ακούει. Που χτυπάει. Ναι. Είναι απαραίτητο να φορέσω μαγειρικό σκούφο. Αφού το γράφει, είναι δυνατόν να μην το φορέσετε. Με συγχωρείτε, αλλά είναι γελίο. Γελίο. Τι να σας κάνω δηλαδή όταν δεν υπάρχουν πια καλές γαλλικές κωμωδίες. Και καταντήσαμε να παίζουμε τις κωμωδίες του Πυραντέλο. Που αν καταλάβεις μια λέξη από δάφτες είσαι φαινόμενο. Είναι έτσι γραμμένες που ούτε οι ηθοποιοί ούτε οι κριτικοί μένουν ποτέ ευχαριστημένοι. Σας παρακαλώ. Μαγειρικό σκούφο. Μάλιστα κύριε, μαγειρικό σκούφο. Και θα χτυπάτε και αυγά. Πώς σας πέρασε η ιδέα πως δεν θα κάνετε τίποτα άλλο σε αυτό το έργο? Λάθος. Θα υποδηθείτε το τσόφλι των αυγών που χτυπάτε. Σας παρακαλώ, μη γελάτε. Σας παρακαλώ, είπα, μη γελάτε. Είμαι πρώτος κωμικός. Αλλά δεν σημαίνει ότι ό,τι λέω πρέπει να γελάτε. Ορίστε. Μάλιστα κύριε, το τσόφλι. Δηλαδή η κούφια λογική που δεν την γεμίζει το τυφλό ένστικτο. Στο έργο αυτό εσείς είστε η λογική και η γυναίκα σας το ένστικτο. Το τέλος του παιχνιδιού των ρόλων, πώς να σας πω. Ελάτε πιο κοντά να σας δούμε, παιδί μου. Έτσι, μπράβο. Ναι. Να μπει στο νόημα του ρόλου σου. Μάλιστα. Λοιπόν, στο τέλος του παιχνιδιού των ρόλων θα πρέπει έτσι να έχετε καταντήσει το ανδρίκελο του εαυτού σας. Καταλάβατε? Όχι. Ούτε κι εγώ. Μη γελάτε, είπα, ό,τι λέω αμέσως κωμικό το βρίσκετε. Ορίστε. Σας συμβουλεύω. Προσέξτε, αυτό ισχύει για όλους. Σας συμβουλεύω όταν μιλάτε να είστε γυρισμένοι προς το κοινό. Είναι που είναι αλόκοτο το έργο που θα παρουσιάσουμε. Αν δεν σας ακούει και ο κόσμος, πάμε χαμένοι για καλά. Ορίστε. Λοιπόν, προχωρούμε. Πού είχαμε σταματήσει? Ωραία. Με συγχωρείτε. Να βάλει το σκέπασμα του υποβολίου, κάνει ρεύμα. Ναι, βέβαια, δεν είπαμε και να πουντιάσεις. Άντε μπράβο. Ποιος είναι? Τι θέλεις, Τζοβάνι? Με συγχωρείτε κύριε Διευθυντά. Σας ακούω. Είναι κάτι άνθρωποι που θέλουν να σας μιλήσουν. Εμένα? Μάλιστα. Αφού κάνουμε πρόβα. Ξέρεις πολύ καλά ότι την ώρα της πρόβας δεν θέλω να με ενοχλεί κανείς. Μα ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Και τι θέλουν, μπορώ να μάθω? Ορίστε.
Ήρθαμε εδώ για να ζητήσουμε ένα συγγραφέα. Συγγραφέα? Ποιος συγγραφέα? Όποιον να είναι, κύριε. Αυτό δεν υπάρχει ούτε μισό συγγραφέας. Δεν κάνουμε πρόβα σε καινούριο έργο. Τόσο το καλύτερο, κύριε, τόσο το καλύτερο. Θα μπορούσαμε να είμαστε εμείς στο καινούριο σας έργο. Αφού δεν είναι ο συγγραφέας, εκτός αν θέλετε να γίνετε εσείς. Εγώ συγγραφέας, χωρατεύετε. Τι λέτε, κύριε? Απέναντίας σας φέρνουμε ένα λυπητερό δράμα. Μπορεί να γίνετε πλούσιος με μας. Σας παρακαλώ, κάντε μου τη χάρη να πηγαίνετε. Δεν μπορούμε να χάνουμε τον καιρό μας με τρελούς. Όχι, κύριε. Το ξέρετε πως η ζωή είναι γεμάτη από ασυναρτησίες που δεν χρειάζεται να φαίνονται αληθινές, γιατί απλούστατα είναι αληθινές. Δεν καταλαβαίνω που να πάρω διάλογο. Τι λέτε τώρα? Λέω, κύριε, πως η τρέλα είναι να επιδιώκει κανείς την αληθοφάνεια με το πρόσχημα πως δίνει την εντύπωση του αληθινού. Επιτρέψτε μου να παρατηρήσω πως αν υπάρχει τρέλα, αυτή είναι η μόνη δικαιολογία του επαγγέλματός σας. Ένα λεπτό. Για ηρεμήστε, σας παρακαλώ. Δεν μας χαράει την πρόβα μας τώρα ξαφνικά ο κύριος αυτός. Δηλαδή, ώστε σας φαίνεται, κυρία μου, πως το επάγγελμά μας είναι για τρελούς. Φυσικά, να δίνεις την εντύπωση του αληθινού σε κάτι που δεν είναι και μάλιστα χωρίς να υπάρχει ανάγκη, έτσι για παιχνίδι. Η τέχνη σας δεν είναι να παρουσιάζετε στη σκηνή φανταστικά πρόσωπα. Και εγώ σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Και εγώ σας παρακαλώ, αγαπητέ μου κύριε, να αναγνωρίσετε ότι η τέχνη του ηθοποιού είναι από τις πιο ευγενικές. Αν οι σημερινοί συγγραφείς δεν μας προσφέρουν παρά μόνο ανόητα έργα και ανδρίκελα αντί για ανθρώπινους χαρακτήρες, πρέπει με όλα τα αυτά να ξέρετε πως είμαστε υπερήφανοι που έχουμε ζωντανέψει εδώ πάνω σε αυτό το σανίδι έργα αθάνατα. Αυτό είναι θαυμάσια. Πλάσματα ζωντανά. Πιο ζωντανά από τρελούς που αναπνέουν και φοράνε ρούχα. Πρόσωπα λιγότερα πραγματικά ίσως, αλλά πιο αληθινά. Είμαστε απόλυτα σύμφωνοι. Δεν καταλαβαίνω, αφού πρωτήτερα, αγαπητέ μου κύριε, λέγατε... Όχι, με συγχωρείτε. Απαντούσα σε εσάς που λέγατε πως δεν μπορείτε να χάνετε τον καιρό σας με τρελούς. Κι όμως κανένας δεν γνωρίζει καλύτερα από εσάς πως η φύση χρησιμοποιεί την ανθρώπινη φαντασία για να συνεχίσει σε ένα επίπεδο ανώτερο το δημιουργικό της έργο. Ωραία, πολύ ωραία, αλλά πού θέλετε να καταλήξετε? Πουθενά, κύριε. Πουθενά. Μονάχα να σας αποδείξω τούτο. Όπως μπορεί να γεννηθεί κανείς με ένα σωρό διαφορετικές μορφές και τρόπους, να γεννηθεί δένδρο και πέτρα, νερό ή πεταλούδα ή γυναίκα, έτσι μπορεί να γεννηθεί και θεατρικό πρόσωπο. Δηλαδή εσείς μαζί με την αξιότιμη συντροφιά σας γεννηθήκατε θεατρικά πρόσωπα? Ακριβώς, κύριε. Και είμαστε ολοζώντανοι, όπως βλέπετε. Λυπούμε που σας ακούω να γελάτε. Εμείς φέρνουμε μέσα μας, σας το ξαναλέω, ένα δρόμο. Μπορείτε άλλωστε να το αντιληφθείτε και μόνοι σας από το θέαμα αυτής της γυναίκας με τα μαύρα πέπλα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά εγώ τουλάχιστον δεν αντέχω άλλο. Παρακαλώ, αδειάστε μας στη γωνιά. Διευθυντή σκηνής. Έξω. Να βγουν έξω και οι έξι. Σας παρακαλώ. Δεν είναι πράγμα. Όχι. Σας παρακαλώ. Πρέπει να μας ακούσετε. Και εμείς έχουμε δουλειά εδώ πέρα. Εμείς. Οι φάρσεις δεν επιτρέπονται. Ορίστε. Η δυσπιστία σας μου κάνει κατάπληξη. Κυρία μου, με συγχωρείτε. Μα δεν είσαστε συνηθισμένοι να βλέπετε να ζωντανεύουν πάνω σε αυτή τη σκηνή το ένα αντιμέτωπο με τ' άλλο τα πρόσωπα που δημιουργεί ένας συγγραφέας? Διστάζετε να μας παραδεχθείτε επειδή δεν μας αναφέρει η φυλάδα του υποβολέα? Να είστε βέβαιος, κύριε, πως είμαστε 6 πρόσωπα που παρουσιάζουν τρομακτικό ενδιαφέρον. Μολονότι παραστρατημένα. Ναι, παραστρατημένα. Και να πως έγινε. Ο συγγραφέας που μας έδωσε τη ζωή δεν θέλησε ή δεν μπόρεσε να μας αποτελειώσει, δίνοντάς μας μια ολοκληρωμένη υλική υπόσταση στον κόσμο της τέχνης. Και αυτό είναι, κύριε, αληθινό έγκλημα. Γιατί σαν έχει κανείς την τύχη να γεννηθεί ζωντανό θεατρικό πρόσωπο, μπορεί να γελάει ακόμα και με το θάνατο. Είναι αθάνατος. Ο άνθρωπος, ο συγγραφέας που είναι το όργανο της δημιουργίας, θα πεθάνει. Μα το δημιούργημά του δεν θα πεθάνει ποτέ. Και για να ζήσει αιώνια δεν χρειάζεται ούτε εξαιρετικά χαρίσματα να έχει, ούτε να κάνει θαύματα. Τι ήτανε ο Σάντσο Πάντσα?
Τι ήταν ο Δον Αμπόντιο. Κι όμως θα ζουν αιώνια, γιατί σαν ζωντανοί σπόροι είχαν την ευτυχία να βρούνε μια γόνιμη μήτρα, μια φαντασία που τους μεγάλωσε και τους έθρεψε και τους έδωσε την αιώνια ζωή. Ναι, ωραία είναι όλα αυτά, πάρα πολύ ωραία είναι αυτά, αλλά τώρα εσείς τι θέλετε εδώ πέρα, μπορώ να μάθω? Θέλουμε να ζήσουμε, κύριε. Στην αιωνιότητα? Όχι, κύριε. Ας ήταν μονάχα και για μια στιγμή μέσα σε εσάς. Άκου τι λέει. Θέλουν να ζήσουν μέσα μας. Εγώ δέχομαι ευχαρίστως αν να ζήσω μαζί. Καταλαβαίνω. Κοιτάξτε. Σας παρακαλώ, ένα λεπτό. Κοιτάξτε. Σας ακούμε. Το έργο δεν έχει ακόμα γραφτεί. Μα αν δέχεστε εσείς και οι ηθοποιοί σας, θα μπορούσαμε να το συνθέσουμε αμέσως όλοι μαζί. Τι να συνθέσουμε? Δεν παίζουμε όπερες, κύριε μου, δεν παίζουμε κομμωδίες και δράματα. Ακριβώς, γι' αυτό ήρθαμε να σας βρούμε. Ήρθατε να μας βρείτε. Ωραία, το κείμενό σας. Πού είναι το κείμενό σας? Είναι μέσα μας, κύριε. Το δράμα βρίσκεται μέσα μας. Εμείς είμαστε το δράμα και ανυπομονούμε να το παρουσιάσουμε όπως μας πρόχνει το ασυγκράτητο πάθος μας. Αχ, το πάθος μου. Αν ξέρατε, κύριε, το πάθος μου γι' αυτόν. Εσύ για την ώρα να κάτσεις φρόνημα και σε παρακαλώ να πάψουν τα γέλια. Έτσι, Τότε αν επιτρέπουν οι κύριοι, θα τους δείξω. Μόνο που δεν πέρασαν 2 μήνες που ορφάνεψα, πώς τραγουδώ και πώς χορεύω. Αρκετά, δεσποινής μου. Αρκετά, φτάνει δεσποινής μου, μας υποχρεώσατε. Ευχαριστούμε, παράστε καλά. Μπράβο σας. Σε καμπαρέ νομίζετε ότι βρισκόμαστε, παιδάκια? Βρε τι πάθαμε. Δεν μου λέτε, με συγχωρείτε, είναι τρελή η κοπέλα? Τρελή? Ναι. Τρελή όχι. Κάτι χειρότερο. Χειρότερο? Κάτι άλλο, κύριε, χειρότερο. Αχ, ακούστε με, σας συγκετεύω. Αφήστε μας να παίξουμε το δράμα μας τώρα αμέσως. Τότε θα δείτε πώς και σε ποια στιγμή εγώ... Όταν αυτό εδώ το χρυσό κοριτσάκι... Αχ, δεν είναι όμορφο? Αγαπούλα μου. Θα δείτε όταν αυτό το πλασματάκι το πάρει ξαφνικά ο Θεός από τη δύστιχη μητέρα. Και όταν αυτός ο χαζούλης κάνει την πιο θεόρατη κουταμάρα σαν ανόητος που είναι, τότε θα με δείτε να φεύγω. Μάλιστα, κύριε, να φεύγω. Πώς αργεί να έρθει εκείνη η στιγμή, ύστερα από ό,τι έγινε ανάμεσα σε αυτόν και σε μένα. Μάλιστα, ότι φρικτό έγινε. Δεν μπορώ πια να ζήσω ανάμεσά τους. Να βλέπω τη μητέρα μου να υποφέρει εξαιτίας αυτού του βλάκα. Κοιτάξτε τον, αδιάφορος και παγερός. Επειδή είναι το νόμιμο παιδί. Γεμάτος περιφρόνηση για μένα και για αυτόν και για εκείνο το πλασματάκι. Επειδή είμαστε μπάσταρδοι. Καταλαβαίνετε, μπάσταρδοι. Και αυτή την άμυρη μητέρα που είναι μητέρα των 4 μας, δεν θέλει να τη δει αυτό σαν μητέρα του. Την κοιτάζει αφιψηλού αυτό, σαν να ήταν μητέρα μονάχα των 3 μπαστάρδικων. Άτιμε. Κύριε, για χάρη αυτών των παιδιών σας συγκετεύω. Ω, Θεέ μου. Λυπηθείτε την, κυρία. Μια καρέκλα. Μια καρέκλα για τη δυστυχισμένη κυρία. Μια καρέκλα, παρακαλώ, γρήγορα. Εντάξει, κοιτάξτε την, ηρεμήστε. Κοιτάξτε την. Όχι, σε παρακαλώ, φτάνει. Όχι, άσε να σε δούνε. Σας παρακαλώ, κύριε, μην τον αφήσετε να κάνει αυτό που έβαλε στο μυαλό του. Θα ήταν τρομερό για μένα. Εγώ δεν καταλαβαίνω πια τίποτα. Η κυρία τι είναι, γυναίκα σας είναι η κυρία μου? Μάλιστα, κυρία, γυναίκα μου. Και τι λέτε πως είναι χείρα αφού είστε ζωντανός? Μη γελάτε έτσι. Έλεος. Εκεί ακριβώς βρίσκεται το δράμα αυτής της γυναίκας, κύριε. Είχε κι άλλον άντρα. Έναν άλλον άντρα που θα έπρεπε να είναι τώρα εδώ. Όχι. Ευτυχώς για εκείνον πέθανε εδώ και 2 μήνες. Σας το είπα και πριν. Τον πενθούμε ακόμα. Πώς βλέπετε, κύριε. Ο λόγος που δεν βρίσκεται εδώ δεν είναι γιατί πέθανε. Ο λόγος είναι... Κοιτάξτε αυτή τη γυναίκα, κύριε, για να το καταλάβετε αμέσως το λόγο. Το δράμα της δεν ήταν πως αγάπησε 2 άντρες επειδή δεν ήταν σε θέση να νιώσει κανένα αίσθημα, εξονίσεως από λίγη ευγνωμοσύνη. Όχι βέβαια για μένα, μα για τον άλλον. Δεν είναι γυναίκα, είναι μητέρα. Και το δράμα της, ένα βαρύ δράμα, κύριε, πολύ βαρύ, είναι αυτά τα 4 παιδιά που απέκτησε από τους 2 άντρες που ήταν δικοί της. Δικοί μου. Τολμάς να τους ονομάζεις δικούς μου, σαν να τους διάλεξα εγώ ίδια.
Αυτός με έδωσε, κύριε, στον άλλον με τη βία. Μ' ανάγκασε να φύγω με εκείνον. Δεν είναι αλήθεια. Πώς δεν είναι αλήθεια? Δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αλήθεια. Τι μπορείς να ξέρεις εσύ? Δεν είναι αλήθεια. Μην την πιστεύετε, κύριε Θειασάρχα, μην την πιστεύετε. Ξέρετε γιατί το λέει? Γι' αυτόν εκεί. Τρώγεται και τυραννιέται γι' αυτό το γιο. Θέλει να τον πείσει πως αν τον εγκατέλειψε όταν ήταν 2 χρονών, το έκανε εξαιτίας αυτουνού. Γιατί την ανάγκασε να το κάνει. Με ανάγκασε. Μάλιστα με ανάγκασε, μάρτυρας μου ο Θεός. Ρωτήστε τον, κύριε. Κάντε τον να ομολογήσει. Αυτή δεν μπορεί να ξέρει την αλήθεια. Ξέρω μονάχα πως όσο ζούσε ο πατέρας μου, ήσουν τέλεια ευτυχισμένη μαζί του. Αρνήσου το. Αρνήσου το αν τολμάς. Δεν τα αρνιέμαι. Ήταν ολοέρωτα και ολοφροντίδα για σένα. Δεν είναι αλήθεια? Πες το κι εσύ. Γιατί δεν μιλάς, Άστο το δόλιο το παιδί ήσυχο. Γιατί θες να με βγάλεις αχάριστη, κόρη μου? Δεν είχα σκοπό να βεβηλώσω τη μνήμη του πατέρα σου. Είπα μονάχα πως δεν ήταν από δικό μου σφάλμα, μήτε για δική μου ευχαρίστηση που εγκατέλειψα το σπίτι μου και το παιδί μου. Είναι όπως το λέει, κύριε. Εγώ το θέλησα. Σωστή παράσταση, Και το κοινό είμαστε εμείς. Για αλλαγή καλό είναι. Σας παρακαλώ, και να ακούσουμε. Και να ακούσουμε, μην διακόπτετε. Μάλιστα. Συνεχίστε παρακαλώ. Μάλιστα, να ακούστε. Θα σας σερβίρει τώρα και λίγη φιλοσοφία. Θα σας πει για το δαιμόνιο του πειραματισμού. Είσαι ένας βλάκας και στο έχω πει 100 φορές. Με κοροϊδεύει επειδή είχα μεταχειριστεί αυτή τη φράση για να δικαιολογηθώ. Φράσεις. Δεν είναι μήπως η παρηγοριά όλων των ανθρώπων? Είναι ένα γεγονός ανεξήγητο για ένα κακό που μας τρώει. Να βρίσκουμε μια λέξη που δεν έχει καμιά έννοια, μα που γιατρεύει. Που γιατρεύει προπάντων τις τύψεις. Τις τύψεις όχι. Εγώ δεν τις γιατρέψα με τα λόγια μονάχα. Μα και με λίγα χρήματα επίσης. Ναι. Με λίγα χρήματα. Με τις 100 λιρέτες, κύριοι, που θα με πλήρωνε. Αυτό είναι άτιμο. Άτιμο. Τα λεφτά εκεί ήταν μέσα σε ένα γαλάζιο φάκελο, πάνω σε ένα μαονένιο τραπεζάκι, στο παραμάγαζο της Μαντάμ Πάτσε. Την ξέρετε, κύριε? Μια από εκείνες τις Μαντάμ που παγιδεύουν φτωχά κορίτσια καλών σπιτιών, με το πρόσχημα πως πουλάνε φορέματα και παλτά. Και λοιπόν, αυτές οι 100 λιρέτες που θα σου πλήρωνε και που για καλή τύχη δεν σου πλήρωσε, γιατί δεν υπήρχε πια λόγος, σου δίνουν το δικαίωμα να μας βασανίζεις όλους. Όμως λίγο ήθελε να τις κερδίσω. Ντροπή, κόρη μου, ντροπή. Ντροπή, Αυτή είναι η εκδίκησή μου. Αχ, κύριε, σας παρακαλώ, δεν κρατιέμαι από την ανυπομονησία μου. Από την ανυπομονησία να τη ζήσω αυτή τη στιγμή. Εκείνο το δωμάτιο. Εδώ βιτρίνα με τα πανοφόρια. Εκεί ένα ντιβάνι, ένας καθρέφτης, ένα παραβάν και μπρος από το παράθυρο το μαονένιο τραπεζάκι με το γαλάζιο φάκελο που είχε μέσα τις 100 λιρέτες. Τον βλέπω αυτό το φάκελο. Θα μπορούσα να τον πάρω. Κύριε, δεν πρέπει να με κοιτάξετε. Είμαι σχεδόν γυμνή. Δεν κοκκινίζω πια. Γιατί να κοκκινίζει αυτός? Σας βεβαιώνω όμως πως εκείνη τη στιγμή ήταν χλωμός, κατάχλωμος. Πιστέψτε με, κύριε Θειασάρχα, πιστέψτε. Με συγχωρείτε, ομολογώ ότι τα μπέρδεψα πάλι. Δηλαδή. Είναι φυσικό έτσι που σας ζαλίζουν. Απαιτείται λίγη τάξη και αφήστε με να μιλήσω. Χωρίς να λάβετε υπόψη τη βρωμιά που προσπαθεί να ρίξει απάνω μου έτσι άσπλαχνα, δίχως να μου δίνει καν την ευκαιρία να εξηγηθώ. Δεν λέγεται αυτό, δεν λέγεται. Εγώ μόνο θέλω να εξηγήσω. Τότε σπουδαία. Με τα δικά σου λόγια. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Συνεχίστε. Σαν πως να μην είναι εκεί πέρα η αιστεία του κακού, στα λόγια. Έχουμε όλοι ένα κόσμο μέσα μας. Το δικό του κόσμο ο καθένας. Πώς μπορούμε, κύριε, να συνεννοηθούμε όταν η έννοια και η αξία που δίνω εγώ στα λόγια μου έχουν σχέση με τον κόσμο που εγώ κλείνω μέσα μου, ενώ αυτός που μ' ακούει δίνει στα λόγια μου, αν και δεν μπορεί να γίνει αλλιώς, έννοια και αξία που έχουν σχέση μονάχα με το δικό του κόσμο. Μάλιστα. Νομίζουμε πως μπορούμε να καταλάβουμε ένας τον άλλον, κι όμως δεν μπορούμε ποτέ. Δεν μπορούμε. Κοιτάξτε τη μητέρα. Τη συμπόνια, τη μεγάλη συμπόνια που είχα για αυτή τη γυναίκα. Η ίδια την είδε σαν απάνθρωπη σκληρότητα. Μα αφού με έδιωξες. Την ακούτε? Λέει, την έδιωξα. Φαντάστηκε πως την έδιωχνα. Εσύ ξέρεις να μιλάς, εγώ δεν ξέρω. Πιστέψτε μου όμως, κύριε Θειασάρχη, πως αφού με παντρεύτηκε. Και γιατί με παντρεύτηκε? Μάλιστα.
δεν ήμουνα παρά ένα φτωχό και ταπεινό κορίτσι. Μα ακριβώς. Αυτή η ταπεινοσύνη με έκανε να σε παντρευτώ. Πιστεύοντας... Όχι. Όχι. Βλέπετε, λέει όχι. Τρομερό, κύριε Θειασάρχα, τρομερό, πιστέψτε με. Είναι πνευματικά ανάπηρη. Καρδιά, ναι, έχει καρδιά για τα παιδιά της, μα είναι ανάπηρη, κύριε. Το μυαλό της είναι ανάπηρο, ανάπηρο μέχρι απελπισίας. Τώρα πέστε όμως να σας εξηγήσει τη σωτήρια που ήταν για μας η δική του εξυπνάδα. Μπορούσε κανείς να προβλέψει το κακό. Όλο το κακό που βγαίνει από το καλό που νομίζουμε πως κάνουμε. Με συγχωρείτε, κύριε, θα συνεχίσουμε την πρόβα. Ένα λεπτό, σιγά, τώρα αφήστε με να ακούσω, σας παρακαλώ. Μια περίπτωση εντελώς καινούργια. Και έχει τρομερό ενδιαφέρον. Για εκείνους που ενδιαφέρονται. Σας παρακαλώ, θα έπρεπε να μου εξηγήσετε τα πράγματα καθαρά, κυριέ μου. Πιο καθαρά. Να λοιπόν, κύριε. Είχα κοντά μου ένα φουκαρά. Έναν υπάλληλο, το γραμματέα μου. Μάλιστα. Ένα πλάσμα γεμάτο αφοσίωση που τα πήγαινε περίφημα μαζί της. Χωρίς να βάλετε, εννοείται, κακό στο νου σας. Ήταν καλός και ταπεινός σαν για αυτήν. Ανίκανοι και οι δυο τους. Όχι μονάχα για να κάνουν κακό, μα ούτε για να το σκεφτούν. Το κακό που σκέφτηκε αυτός για λογαριασμό τους και το έκανε. Ψέματα! Εγώ ήθελα το καλό τους. Και το δικό μου, το ομολογώ. Είχαμε φτάσει στο σημείο, κύριε, που δεν μπορούσα να πω μια λέξη και να μην τους δω να ρίχνουν ματιές ο ένας τον άλλον. Μάλιστα, ζητούσαν με το βλέμμα τη συμβουλή ο ένας του αλουνού για να ξέρουν πώς να πάρουν τα λόγια μου. Μάλιστα. Και να μην με θυμώσουν. Αυτό και μόνο ήταν αρκετό, το καταλαβαίνετε, για να λυσάω και να βράζω μέσα μου με έναν αφόρητο θυμό. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν διώχνατε το γραμματέα σας? Αυτό ακριβώς έκανα. Τον έδιωξα. Τον διώξα. Και είδα τότε τη δύστιχη γυναίκα να σέρνεται μέσα στο σπίτι σαν από αυτά τα χαμένα ζώα που μαζεύουν με λύπη. Φυσικά, αφού... Θα πεις για το γιο σου, Μάλιστα, κύριε. Μου πήρε το γιο μου από την αγκαλιά μου. Το παραδέχομαι. Μα δεν το έκανα από κακία. Το έκανα για να μεγαλώσει στην εξοχή. Να γίνει γερός και ρωμαλαίος. Και ειδού το αποτέλεσμα. Δεν φταίω εγώ αν έγινε έτσι. Τον είχα εμπιστευτεί σε μια παραμάνα, μια χωριάτα. Η γυναίκα μου δεν μου φαινόταν αρκετά δυνατή για να τον θρέψει. Μόλο που κι αυτή βγήκε από το λαό. Πάντα ο ίδιος λόγος. Ο λόγος που μου είχε κάνει να την παντρευτώ. Λάθος μου, ίσως. Αλλά βλέπετε, σε όλη μου τη ζωή ζητούσα ο ανόητος την τέλεια ηθική ευρωστία. Σας παρακαλώ, δεσποινής μου. Κάντε τι να σοπάσει. Είναι ανυπόφορη. Βιάζεστε, κύριε, ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Δεσποινής μου, αφήστε με να ακούσω που να πάρει ευχή, τέλος πάντων, σας παρακαλώ. Και εσείς Ευχαρίστως, κύριε. Λοιπόν, συνεχίστε. Μα όταν μιλάει για ηθική ευρωστία ένας πελάτης της Μαντάμ Πάτσε... Μπορεί ίσως να σας φανεί σαν μια ασυνέπεια, κύριε, αλλά είναι η τρανή απόδειξη πως έχετε μπροστά σας ένα ζωντανό άνθρωπο. Και ακριβώς αυτές οι ασυνέπειες στάθηκαν αιτία που υποφέρω τώρα έτσι. Δεν μπορούσα πια να ζήσω με αυτή τη γυναίκα. Όχι τόσο γιατί έπλητα θανάσιμα μαζί της, όσο για τη λύπη. Ναι, τη λύπη και την αγωνία που ένιωθα για αυτή. Γι' αυτό με έδιωξε. Το ομολογώ. Ήταν και για μένα μια λύτρωση. Το έκανα όμως γιατί πίστευα πως ήταν το δικό της το καλό, όχι το δικό μου. Αυτό το ορκίζομαι. Αδιαφόρησα όμως για σένα, πες μου. Έπαψα να σε βλέπω. Ήσαμε το ωραίο εκείνο πρωί που άλλος, δίχως να έχω εγώ ιδέα, σε πήγε σε μια άλλη πόλη, ζηλεύοντας ο ανόητος το ενδιαφέρον, το τόσο αγνό ενδιαφέρον που είχα για σένα. Ένιωθα, κύριε, μια αφάνταστη στοργή για την καινούρια μικρή οικογένεια που μεγάλωνε. Να, αυτή μπορεί να μαρτυρήσει. Αν μπορώ, λέει. Μικρούλα με δυο πλεξούδες στην πλάτη και ένα μεσοφοράκι που κρεμόταν. Τον έβρισκα να περιμένει στην έξοδο του σχολείου. Ερχόταν να παρακολουθήσει την ανάπτυξή μου. Αυτό είναι άτιμο. Είναι συκοφαντία. Γιατί, παρακαλώ? Ναι, είναι συκοφαντία. Ηρεμήστε, κυρία μου, και εξηγήστε μας. Όταν αυτή έφυγε... Μάλιστα. Το σπίτι μου φαινόταν άδειο. Η γυναίκα αυτή ήταν για μένα ένας εφιάλτης. Αλλά η παρουσία της γέμιζε το σπίτι.
Στριφογύριζα στα δωμάτια σαν μύγα που της κόψαν το κεφάλι. Και όταν αυτός, που είχε μεγαλώσει πιο μακριά, ξαναγύρισε στο σπίτι, μου φάνηκε σαν ξένος. Δεν είχαμε καμιά επαφή, μήτε πνευματική, μήτε ψυχική. Και τότε θα σας φανεί ίσως παράξενο, κύριε. Μα έτσι είναι. Άρχισα να νιώθω μια περιέργεια, ύστερα μια στοργή για τη μικρή οικογένεια που είχα βοηθήσει κι εγώ στη δημιουργία της. Το κενό που με τριγύριζε το γέμισε η σκέψη αυτών των παιδιών. Ένιωθα την ανάγκη, πραγματική ανάγκη, να πιστεύω πως ήταν ήσυχα και ευτυχισμένα και μακριά από την τυραννία και το άγχος του μυαλού μου. Για να μπορέσω λοιπόν να έχω μια απόδειξη, πήγαινα και έβλεπα τη μικρή αυτή την ώρα που έβγαινε από το σχολείο. Σωστά, σωστά. Και με έπαιρνε από πίσω στον δρόμο. Μου χαμογελούσε. Και όταν έφτανα σπίτι, με χαιρετούσε με το χέρι του. Έτσι. Εγώ τον κοίταγα με γουρλωμένα μάτια σαν αγρίμι. Δεν ήξερα ποιος ήταν. Το είπα της μαμάς. Και εκείνη μάντεψε αμέσως πως ήταν αυτός. Για μερικές μέρες δεν μ' άφηνε να πάω στο σχολείο. Όταν ξαναπήγα, τον βρήκα πάλι στην έξοδο. Ήταν κωμικό. Κράταγε ένα πακέτο στο χέρι. Ήρθε κοντά μου, με χάιδεψε και έβγαλε από το πακέτο ένα ψάθινο καλοκαιρινό καπέλο, στολισμένο με μαγιάτικα τριαντάφυλλα. Δώρο για μένα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά όλα αυτά είναι, κυρία μου, παραμύθια. Φιλολογία. Φιλολογία. Μα είναι η ζωή, κύριε. Η ζωή και ο πόνος. Πιθανό να είναι η ζωή, λυπάμαι, αλλά δεν παίζεται όμως. Συμφωνώ μαζί σας, κύριε. Τότε... όλα αυτά γίνονται προτού ανοίξει η αυλαία. Δεν προτείνω να τα παρουσιάσουμε στη σκηνή. Τότε... όπως βλέπετε, δεν είναι πια κοριτσάκι με 2 πλεξούδες στην πλάτη. Και ένα μεσοφοράκι που κρέμεται. Το δράμα έρχεται τώρα, κύριε. Είναι καινούριο, περίπλοκο. Όταν πέθανε ο πατέρας μου. Βρέθηκαν στο δρόμο, κύριε. Ξαναγύρισαν σε αυτή εδώ την πόλη χωρίς να μου το πούν. Όλα από βλακεία της. Δεν ξέρει και πολύ καλά να γράφει, είναι αλήθεια. Αλλά μπορούσε να βάλει την κόρη της ή το μικρό για να μου γράψουν για την κατάντια τους. Πώς μπορούσα, κύριε, να μαντέψω όλα αυτά τα υπέροχα αισθήματα? Αυτό ήταν το φοβερό λάθος σου. Πως δεν μάντεψες ποτέ κανένα μου αίσθημα. Ύστερα από τόσα χρόνια που ζήσαμε χωρισμένοι και όλα τα άλλα που έγιναν. Ακριβώς τότε, κύριε, μετά την επάνωδό τους, ξεσπάει ξαφνικό και άγριο το αληθινό δράμα. Τη μέρα εκείνη που με έσπρωξε η άθλια σάρκα, ζωντανή ακόμα να... τι συμφορά! Τι συμφορά για τον έρημο άντρα που δεν είναι αρκετά γέρος για να ξεγράψει τις γυναίκες, ούτε αρκετά νέος για να τις κυνηγάει δίχως ντροπή. Συμφορά? Μα τι λέω? Φρίκι! Φρίκι! Καμιά γυναίκα δεν μπορεί να σου δώσει πια έρωτα. Μα, κύριε, ο καθένας από μας παρουσιάζεται γεμάτος αξιοπρέπεια μπροστά στους άλλους. Μα ο καθένας μας ξέρει καλά τι ανομολόγητα πράγματα συμβαίνουν μέσα του. Μόλις βρεθεί μόνος, μας νικάει ο πειρασμός αδιάκοπα. Κατόπιν πασκίζουμε βιαστικά να ξαναβρούμε την αξιοπρέπειά μας ακέραιη, στέρεα, σαν την πλάκα του τάφου, για να κρύψουμε ακόμα και από τα μάτια μας την ανάμνηση της ντροπής. Έτσι συμβαίνει με όλους τους άντρες. Μα δεν τολμούν όμως όλοι να το ομολογήσουν. Τολμούν όμως όλοι να το κάνουν. Όλοι, μα στα κρυφά. Και όταν ένας από εμάς το ομολογήσει, του βάζουν ευτής το στίγμα του κοινικού. Σφάλμα, κύριε. Είναι όμοιος με τους άλλους. Μάλιστα, καλύτερος από τους άλλους. Η γυναίκα. Ξέρετε πως κάνει η γυναίκα? Σε κοιτάζει λάγν, προκλητικά. Την αρπάζει στα χέρια σου. Δεν την έχεις καλά αγκαλιάσει και αυτή κλείνει τα μάτια. Είναι το σύνθημα της εγκατάλειψης. Το σύνθημα που λέει στον άντρα, στραβώσου, είμαι στραβή. Μα όταν η γυναίκα δεν κλείνει πια τα μάτια,
Όταν δεν νιώθει πια την ανάγκη να κρύψει από τον εαυτό της την τροπή της, μα κοιτάζει με βλέμμα ξερό και αδυσόπιτο την τροπή του άντρα που στραβώθηκε, χωρίς να γνωρίσει πιο πολύ τον έρωτα. Τι αηδία νιώθει κανείς τότε για όλους αυτούς τους εγκεφαλικούς γρίφους, για αυτή τη φιλοσοφία που κεντρίζει το ζώο και κατόπιν θέλει να το σώσει, να το δικαιολογήσει. Δεν μπορώ να τα ακούω άλλο, κύριε. Δεν μπορώ. Όταν αναγκαστεί κανείς όπως εγώ να απλοποιήσει τη ζωή του με ένα τέτοιο κτηνώδη τρόπο, πετώντας στη θάλασσα όλες τις περιττές ανθρώπινες αποσκευές, τις ευγενικές φιλοδοξίες, τα αγνά αισθήματα, το ιδανικό, το καθήκον, την ντροπή. Τίποτε άλλο δεν του φέρνει τόσο θυμό και τόση αηδία όσο αυτές οι τύψεις. Δάκρυα κροκοδίλου. Ναι, αλλά ας έρθουμε στην ουσία. Με συγχωρείτε, τραβάει το θέμα. Ναι. Ας έρθουμε στην ουσία. Λυπάμαι, αλλά όλα αυτά είναι φλιαρίες. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Αμέσως. Αμέσως. Κλώστε. Μα τα γεγονότα είναι όπως τα σακιά. Λοιπόν. Όταν είναι άδεια, δεν στέκονται. Για να μπορέσει να σταθεί ένα γεγονός, πρέπει να το γεμίσουμε πρώτα με τις σκέψεις και τα αισθήματα που το προκάλεσαν. Σωστή εικόνα, δεν μπορούσα να φανταστώ πως για να ζήσει τα παιδιά της θα γινόταν ράφτρα και θα πήγε να ζητήσει δουλειά ακριβώς σε αυτήν. Σε αυτήν τη Μαντάμ Πάτσε. Περίφημη μοδίστρα. Αν αυτό ενδιαφέρει τους κυρίους, βέβαια. Φαινομενικά εξυπηρετεί τις κυρίες της καλύτερης κοινωνίας. Μα τα έχει έτσι βολέψει που και οι καθώς πρέπει αυτές κυρίες να την εξυπηρετούν εκείνοι, χωρίς να αναφέρουν και τα κέρδη που έχει από τις άλλες, τις λιγότερο καθώς πρέπει. Σας ορκίζομαι, κύριε. Ούτε στιγμή δεν μου πέρασε από το μυαλό πως αυτή η μέγερα μου δίνε δουλειά επειδή είχε βάλει στο μάτι την κόρη μου. Καημένη, μαμά, καημένη. Ξέρετε τι έκανε αυτή η Μαντάμ Πάτσε όταν της έφερνα τα ραψίματα? Μου έδειχνε όλα τα φουστάνια που είχε καταστρέψει, δίνοντάς τα στη μητέρα μου να τα ράψει. Και έλεγε. Καταλαβαίνετε λοιπόν, εγώ πλήρωνα, ενώ τούτη η κακομοίρα νόμιζε πως θυσιάζεται για μένα και για τα δυο μικρά, περνώντας ξάγρυπνες νύχτες πάνω στα φουστάνια της Μαντάμ Πάτσε. Ησυχία παρακαλώ, ησυχία. Για πέστε μας λοιπόν, δεσποινής μου. Και εκεί λοιπόν, πέστε, μια μέρα συναντήσατε. Μάλιστα κύριε, μάλιστα. Ναι. Τον συνάντησα. Αυτόν, τακτικό πελάτη του καταστήματος. Θα δείτε τη σκηνή, θα δείτε. Αριστούργημα. Και η άφιξη αυτινής της μητέρας. Σχεδόν πάνω στην ώρα. Όχι, ακριβώς στην ώρα. Ακριβώς. Κατά καλή τύχη τη γνώρισα εγκαίρος και τους περιμάζεψα όλους στο σπίτι μου, κύριε. Καταλαβαίνετε τώρα σε τι θέση βρισκόμαστε και εκείνη και εγώ. Αυτή το είδατε. Κι εγώ δεν τολμώ να την κοιτάξω πια στο πρόσωπο. Σαχλαμάρες. Ήταν δυνατόν, κύριε, μετά να είμαι ακόμα ένα σεμνό και φρόνιμο κοριτσάκι για να ανταποκριθώ στα καταραμένα ιδανικά του περί ηθικής ευρωστίας? Για μένα, κύριε, το δράμα είναι όλο εκεί. Στη συνείδηση που έχω, που έχει ο κάθε άνθρωπος, πως είναι ένας, ενώ είναι πολλοί μαζί. Με τούτον είμαστε ένας, με εκείνον είμαστε άλλος. Και παρόλα αυτά έχουμε πάντα την ψευδαίσθηση πως είμαστε ίσως ο ίδιος για όλους, αυτός ο ένας που πιστεύουμε πως ενεργεί όλες μας τις πράξεις. Μεγάλη πλάνη. Και το καταλαβαίνουμε πως δεν βρισκόταν ο εαυτός μας ολόκληρος σε αυτό το παραστράτημα και πως θα ήταν φρικτή αδικία αν μας έκριναν από αυτή την πράξη αποκλειστικά. Και αν μας έδαιναν στο φάλαγγα για όλη μας τη ζωή, σαματί όλη μας η ζωή να συνεχιζόταν σε μια μοναδική πράξη. Καταλαβαίνετε τώρα την ατιμία αυτής της κοπέλας. Με τσάκωσε σε ένα μέρος και πάνω σε μια πράξη όπου δεν έπρεπε να με είχε δει. Και θέλει τώρα να μου δώσει μια προσωπικότητα που δεν ήταν δική μου, παρά μονάχα σε μια πρόσκαιρη και ταπεινωτική στιγμή της ζωής μου. Αυτό, κύριε, με πονάει προπαντός. Και θα δείτε πως αυτό είναι που θα δώσει στο δράμα πιο μεγάλη αξία. Υπάρχουν όμως και οι δραματικές καταστάσεις των άλλων. Η δική του λόγου χάριν. Άσε με μένα ήσυχο. Εγώ μένω έξω. Πώς μένεις έξω? Μένω έξω γιατί θέλω να μείνω.
Γιατί το ξέρεις καλά πως δεν ταιριάζω με το συνάφι σας. Είμαστε οι παρακατιανοί εμείς. Και αυτός γαλαζοαίματος. Θα προσέξετε όμως, κύριε, πως κάθε φορά που τον κοιτάω με περιφρόνηση, αυτός κατεβάζει τα μάτια. Γιατί ξέρει το κακό που μου έκανε. Εγώ? Εσύ! Σε σένα χρωστάω το πεζοδρόμιο. Σε σένα! Η στάση σου απέναντι σε εμάς. Ναι ή όχι? Είμαστε παρήσαχτοι και είχαμε εισβάλει στο βασίλειο της νομιμότητάς σου. Θα ήθελα, κύριε, να σας κάνω να δείτε μερικές σκηνές ανάμεσα σε εκείνον και σε μένα. Ευχαρίστως. Λέει πως τους τυραννούσα όλους. Μα ακριβώς αυτή του η στάση ήταν ο λόγος που μίλησα πρωτήτερα έτσι και με ονόμασε άτιμη. Και αυτός ήταν επίσης ο λόγος που όταν μπήκα μέσα στο σπίτι τους, μπήκα σαν αφέντης. Κατορθώνουν πάντα, κύριοι ηθοποιοί, να τα ρίχνουν όλα απάνω μου. Ο ρόλος τους είναι εύκολος. Για φανταστείτε όμως ένα νέο που ζει ήσυχα σπίτι του και που ένα ωραίο πρωί βλέπει να καταφθάνει μια έξαλλη κοπέλα με τα μάτια γουρλωμένα και να του ρωτάει που είναι ο πατέρας του γιατί έχει κάτι να του πει. Κι ύστερα να ξανάρχεται πάλι με το ίδιο ύφος μαζί με αυτή τη μικρή και με απότομο τρόπο και ένα σωρό υπονοούμενα να ζητάει από τον πατέρα του λεφτά, αφήνοντας να νοηθεί πως τα λεφτά αυτά θα της τα δώσει γιατί της τα χρωστάει, γιατί είναι χρέος του να τα δώσει. Και πραγματικά ήταν χρέος μου απέναντι στη μητέρα σου. Και πού να το ξέρω εγώ? Πότε την είχα δει εγώ τη μητέρα μου? Πότε μου είχαν μιλήσει για αυτήν και τα δυο μικρά της? Μου λένε είναι και δικιά σου μητέρα. Από το φέρσιμό της μπόρεσα τέλος να καταλάβω πως από τη μια μέρα στην άλλη κατάφεραν να τρυπώσουν στο σπίτι μας. Αυτό που νιώθω, κύριε, δεν μπορώ και δεν θέλω να το εκφράσω. Το πολύ πολύ θα μπορούσα να το εξομολογηθώ, αλλά μου κάνει κακό ακόμα και να το ομολογήσω στον εαυτό μου. Ώστε δεν έχω ρόλο σε αυτό το δράμα. Πιστέψτε με, κύριε, είμαι ένα αντιθεατρικό πρόσωπο που δεν μπορεί να σταθεί στη σκηνή. Ούτε μπορώ να κάνω χωριό μαζί τους. Ας μ' αφήσουν ήσυχο. Με συγχωρείς, ακριβώς επειδή είσαι φτιαγμένος έτσι. Και πού το ξέρεις εσύ πως είμαι φτιαγμένος? Πότε ασχολήθηκες μαζί μου? Έχεις δίκιο, το παραδέχομαι. Μα δεν είναι τάχα αυτή μια καθαρά δραματική κατάσταση? Αυτή η επιμονή σου, η τόσο οδυνηρή για μένα, να αποφεύγεις τη μητέρα σου? Σε βλέπει για πρώτη φορά μεγάλο. Δεν σε γνωρίζει. Μα ξέρει πως είσαι γιος της. Κοιτάξτε την. Κλαίει. Σαν μια ανόητη. Και αυτή φυσικά δεν μπορεί να τον υποφέρει. Λέει πως δεν παίζει κανένα ρόλο στο δράμα, ενώ αυτός είναι ο άξονας της δράσης. Κοιτάξτε αυτό το δύστιχο αγοράκι που μένει ζαρωμένο κοντά στη μητέρα του. Φοβιζεμένο, ταπεινωμένο. Αυτός είναι υπεύθυνος. Η πιο τραγική περίπτωση είναι ίσως αυτού του μικρού. Νιώθει πιο ξένος από όλους. Νιώθει πως τον έχουν περιμαζέψει στο σπίτι μας από ελεημοσύνη. Είναι φτιστός ο πατέρας του. Ταπεινός. Δεν βγάζει τσιμουδιά. Ναι, κυρία μου, έχετε δίκιο. Αν και εδώ που τα λέμε, αυτό είναι το χειρότερο σημείο του έργου. Δεν μπορείτε να καταλάβετε την μπελάς που είναι τα παιδιά στη σκηνή, κυρία. Δεν θα σας ενοχλήσει για πολύ ακόμα. Το ίδιο και αυτή η μικρή. Μάλιστα, αυτή θα φύγει πρώτη. Να πως προχωράει το δράμα στη λύση του. Όταν η δυστυχισμένη μητέρα ξαναγυρίζει στο σπίτι μου, όλα τα παιδιά που είχε γεννήσει έξω από αυτό το σπίτι, η πρόσθετη ας πούμε οικογένεια, εξαφανίζεται με το θάνατο της μικρής, την αυτοκτονία του μικρού και τη φυγή της μεγάλης κόρης. Η οικογένεια αυτή δεν μπορεί να ζήσει γιατί νιώθει ξένη εκεί μέσα. Κι έτσι ύστερα από όλους τους καημούς ξαναβρισκόμαστε εμείς οι τρεις. Εγώ, η μητέρα και ο γιος, ξένοι πια ο ένας για τον άλλον, σε μια θανάσιμη απόγνωση. Είναι η εκδίκηση, όπως το είπε τούτος εδώ, για να κοροϊδέψει. Η εκδίκηση του δαιμόνιου πειραματισμού που βρίσκεται αλίμονο μέσα μου και που με κάνει να κυνηγάω μια ευτυχία απίθανη και απραγματοποιητή, αφού της λείπει η πίστη εκείνη που μας κάνει να δεχθούμε ταπεινά τη ζωή όπως είναι. Ο εγωισμός μας πρόχνει να πάρουμε εμείς τη θέση της ζωής και να φτιάξουμε για τους άλλους μια πλαστή πραγματικότητα που τη νομίζουμε καλή για αυτούς, μα που δεν είναι. Γιατί ο καθένας από μας έχει μια δική του πραγματικότητα που πρέπει οι άλλοι να τη σεβόμαστε, σαν να έρχεται απευθείας από το Θεό, έστω κι αν είναι σε εμάς τους άλλους ολέθρια. Θαυμάσια, πραγματικά θαυμάσια. Μας τα πάτε πολύ ωραία. Όλα αυτά έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον.
Μόνο που διαισθάνομαι ότι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είμαι ευχαριστημένος, κυρία μου. Έχουμε μπροστά μας ένα υλικό για ένα σπουδαίο δράμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Με ένα πρόσωπο σαν και εμένα. Ναι. Σώπα λοιπόν εσύ. Πρωτότυπο. Πολύ πρωτότυπο. Σας βεβαιώνω, πολύ πρωτότυπο το θέμα. Πολύ πρωτότυπο, Χρειαζόταν όμως. Λυπάμαι, αλλά χρειαζόταν έτσι μεγάλο θράσος για να έρθετε να μου το σερβίρετε έτσι. Συνάδελφοι, έτσι δεν είναι. Καταλαβαίνετε, κύριε, πως είμαστε γεννημένοι για τη σκηνή. Δεν μου λέτε, είστε ερασιτέχνες ηθοποιοί? Όχι, λέω γεννημένοι για τη σκηνή. Ελάτε. Επειδή. Ελάτε τώρα. Θα έχετε παίξει κάποτε θέατρο. Όχι, ελάτε κύριε. Τώρα. Όχι. Δεν φαίνεται, όχι, δεν έπαιξα. Όχι. Δεν έπαιξα ποτέ άλλο ρόλο από το δικό μου ή εκείνον που μου επέβαλαν οι άλλοι στη ζωή. Μη μου το λέτε. Είναι ίσως το πάθος που μου δίνει σε στιγμές ψυχικής έντασης ένα ύφος λίγο θεατρινίστικο. Καλά, δεν επιμένω. Αλλά καταλαβαίνετε, αγαπητέ μου κύριε, πώς να σας πω, χωρίς συγγραφέα. Ξέρετε, θα μπορούσα να σας συστήσω σε κάποιον. Μα όχι, κοιτάξτε, πρέπει εσείς ο ίδιος. Τι εγώ, μα τι λέτε τώρα? Καθόλου εσείς. Εγώ. Γιατί όχι? Εγώ δεν έγραψα ποτέ μου θεατρικό έργο, κύριε μου. Μα παίζω μόνον. Και γιατί παρακαλώ να μην το κάνετε τώρα? Τώρα. Υπάρχουν τόσοι που γράφουν για το θέατρο. Σωστά. Δεν υπάρχει ευκολότερο πράγμα. Ναι. Για σας μάλιστα είναι ακόμα πιο εύκολο, γιατί μας έχετε όλους ζωντανούς μπροστά σας. Λυπάμαι, κύριε μου, αλλά αυτό δεν φτάνει. Γιατί? Θα μας δείτε να ζούμε το δράμα μας. Θα πρέπει κάποιος να το γράψει. Όχι, απλώς να αντιγράψει αυτά που θα λέμε, τη μια σκηνή μετά την άλλη. Θα έρθει να φτιάξουμε ένα μικρό σενάριο και να αρχίσουμε τις πρόβες. Μάλιστα. Για να το σκεφτώ λοιπόν αυτό το πράγμα. Αρχίζει και με τραβάει αυτό το πράγμα έτσι. Πολύ με ενδιαφέρει. Ναι. Λοιπόν, τι λέτε, αγαπητοί μου συνάδελφοι? Αν μπορούσαμε έτσι στα αλήθεια να δοκιμάσουμε. Τι λέτε? Θα δείτε. Έτσι για παιχνίδι. Θα δείτε τις σκηνές που θα παρουσιαστούν. Μάλιστα. Θα μπορούσα από τώρα να σας τις πω. Με τραβάει αυτό. Εγώ λέω να δοκιμάσουμε. Τι λέτε, να δοκιμάσουμε? Έτσι. Λοιπόν, αγαπητέ μου κύριε, ελάτε στο γραφείο μου. Εσείς, αγαπητοί μου συνάδελφοι, με ακούτε όλοι, με ακούτε? Λοιπόν, αγαπητοί μου συνάδελφοι, μπορείτε να φύγετε, αλλά χωρίς να πάτε μακριά. Σε ένα τέταρτο της ώρας, το πολύ 20 λεπτά, θα είμαστε πίσω. Έτσι. Ας το σκεφτούμε, αγαπητέ μου κύριε. Θα μπορούσε να βγει κάτι το εξαιρετικό. Λοιπόν, αγαπητοί μου, όπως είπαμε. Δεν χωράει αμφιβολία. Μάλιστα. Καλύτερα να τους πάρουμε μαζί μας, δεν νομίζετε? Σωστά. Να έρθουν μαζί μας, βεβαίως. Ελάτε μαζί μας, αγαπητοί μου. Ελάτε μαζί μας. Σας παρακαλώ όμως, ένα τέταρτο να είστε όλοι εδώ. Μην εξαφανιστεί κανείς. Ελάτε μαζί μας. Κάνουμε οπωσδήποτε. Νομίζω η κατάσταση είναι. Το λέει στα σοβαρά. Τι θέλει να κάνει? Αυτή είναι παλαβομάρα με τα όλα της. Θα σας βάλει να κάνετε, λέει, αυτοσχεδιασμούς. Όπως την κομμέντια ντελάρτε. Εγώ δεν θα ανεχτώ ποτέ τέτοιους εξωφρενισμούς. Ούτε εγώ. Ήταν αλλάξα που ξεφύτρωσαν, παιδιά. Από κανένα τρελοκομείο. Ή αλλιώς είναι απατεώνιος. Και αυτός που κάθεται και τους ακούει, Καθαρή φιλοδοξία. Φιλοδοξία δηλαδή να γίνει συγγραφέας. Πρωτάκουστα πράγματα, παιδιά, που έχει καταντήσει το θέατρο. Παρακαλώ, είμαστε όλοι εδώ. Προσοχή, παρακαλώ. Λοιπόν, αρχίσουμε. Παρακαλώ, ησυχία. Μηχανικός. Μπράβο. Παρακαλώ, θα ήθελα να μου στήσεις αμέσως το μικρό σαλονάκι, 2 πλαϊνά σπετσάτα και ένα φόντο με πόρτα. Ναι, αυτό ακριβώς. Γρήγορα, παρακαλώ. Γρήγορα. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Για κοίτα, φροντιστής.
Σε παρακαλώ, θα ήθελα στο φροντιστήριο να ρίξετε ματιά μήπως υπάρχει πρόχειρο κανένα ντιβάνι. Βεβαίως, υπάρχει το πράσινο. Όχι το πράσινο. Κίτρινο ήταν, παιδί μου. Με λουλούδια και κρόσια. Τεράστιο και πολύ βολικό. Τέτοιο δεν έχουμε. Δεν έχει σημασία, αγαπητέ μου. Αυτή την κοπέλα λέει τώρα. Πώς δεν έχει αυτό που σημασία. υπάρχει. Πώς δεν έχει σημασία. Το περίφημο ντιβάνι της Μαντάμ Πάτσε. Αυτό θα είναι μόνο για την πρόβα, δεσποινής μου, για την πρόβα. Παρακαλώ, μην ανακατεύεστε. Ορίστε, διευθυντής γενής, έλα εδώ. Μάλιστα. Για κοίταξε αν υπάρχει καμιά βιτρίνα φαρδιά και μάλλον χαμηλή. Καλέ, το τραπέζι, το μαονένιο τραπέζι για το γαλάζιο φάκελο. Υπάρχει το χρυσό τραπεζάκι. Φέρτε το γρήγορα, φέρτε το γρήγορα. Ένας καθρέφτης. Και το παραβάν. Μην το ξεχάσετε. Αλλιώς τι θα κάνω. Μάλιστα, δεσποινής. Παραβάν έχουμε μπόλικα. Μείνετε ήσυχοι. Λοιπόν, παρακαλώ. Θα ήθελα να μου πεις κρεμάστρες. Έχουμε κρεμάστρες. Αχ, ναι. Πολλές θέλω. Κοίτα σε παρακαλώ πόσες έχουμε και πες να τις φέρουν τις κρεμάστρες. Μάλιστα, κύριε, θα απαντήσω άμεσως. Όριστε. Υποβολέας. Πού είναι ο υποβολέας, δεν καταλαβαίνω γιατί είναι πλάι μου. Ορίστε. Λοιπόν, είστε κάτι στη θέση σου. Πρόσεξε με. Έλα κοντά μου, παιδί μου, έλα κοντά μου να. Θέλω να σημειώνεις και να βγάλω κάτω, δεν προλαβαίνω. Να βγάλω από μέσα, μάλιστα. Λοιπόν, κοίτα εδώ. Αυτό εδώ είναι η συνοχή του έργου πράξη με πράξη. Μάλιστα. Ορίστε, κοίταξε να δεις εδώ. Αυτό τα χαρτιά Ναι, ένα λεπτό, θα μου φέρεις χαρτί, φέρε και χαρτί. Διευθυντής, χαρτί, μπόλικο χαρτί από το γραφείο. Χαρτιά, κόλλες. Μπράβο, ευχαριστώ. Έλα εδώ, φοβορέας, πήγαινε εσύ. Λοιπόν, θα παρακολουθείς τις σκηνές που θα παίζονται και θα γράφεις τις ατάκες, τουλάχιστον τις πιο σημαντικές. Συνοηθήκαμε. Μάλιστα, κατάλαβα. Συνάδελφοι, εσείς κύριοι συνάδελφοι, θα καθίσετε όλοι από αυτή τη μεριά. Αριστερότερα, πιο αριστερά. Λοιπόν, Με συγχωρείτε, αλλά εμείς. ένα λεπτό. Θα προσέχετε όλοι και δεν θα ζητήσω να αυτοσχεδιάσετε. Μείνετε ήσυχοι. Δεν θα ζητήσω να αυτοσχεδιάσετε. Τότε τι πρόκειται να κάνουμε? Τίποτα, αγαπητέ μου, είστε μπουμπούνας εσείς. Για την ώρα μόνο θα βλέπετε και θα ακούτε. Ύστερα θα έχει ο καθένας το ρόλο του γραμμένο. Καταλαβαίνετε, δηλαδή τώρα θα γίνει μια πρόβα. Πώς κάνουμε στην πρόβα και θα την κάνουν αυτή την πρόβα. Τα πρόσωπα που ήρθαν, όχι εμείς. Συνοηθήκαμε. Λοιπόν. Εμείς. Ναι. Με συγχωρείτε, αλλά τι εννοείται πρόβα? Πρόβα. Όταν λέω πρόβα, εννοώ πρόβα. Θα κάνετε εσείς πρόβα και οι κύριοι ηθοποιοί θα σας βλέπουν. Μα αφού εμείς είμαστε τα πρόσωπα του έργου. Εντάξει, είσαστε τα πρόσωπα. Δεν είπα ότι δεν είσαστε τα πρόσωπα του έργου, αλλά εδώ πέρα, αγαπητέ μου κύριε, δεν παίζουν τα πρόσωπα. Εδώ παίζουν οι ηθοποιοί. Τα πρόσωπα μένουν μέσα στο κείμενο. Όταν δηλαδή υπάρχει κείμενο. Ακριβώς. Τώρα δεν υπάρχει. Οι κύριοι όμως έχουν την τύχη να βλέπουν μπροστά τους τα ίδια τα πρόσωπα. Δεν καταλαβαίνω δηλαδή. Ένα λεπτό για να αντιληφθώ τα πράγματα. Δηλαδή, με συγχωρείτε κυρία μου, θέλετε να παίξετε εσείς οι ίδιοι το έργο μπροστά στο κοινό? Με συγχωρείτε, αυτό είναι για γέλια. Άκου λέει. Με συγχωρείτε, ορίστε, βλέπετε, γελούν αγαπητέ μου. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, έλα να μιλήσουμε σοβαρά. Πρέπει να κάνουμε μια διανομή, κύριε μου. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Εσείς νομίζω θα παίξετε τη μητέρα. Ακούστε κύριε, πρέπει να της βρούμε ένα όνομα όμως, αγαπητέ μου κύριε. Αμαλία, κύριε. Αμαλία, μα αυτό είναι το όνομα της συζύγου σας. Δεν μπορούμε να της δώσουμε το ίδιο όνομα? Και γιατί όχι, παρακαλώ? Πώς γιατί όχι? Αφού ονομάζεται έτσι. Αλλά βέβαια, αφού θα την παίξει η κυρία, λοιπόν, η Αμαλία για μένα είναι αυτή. Δηλαδή? Πάντων, δεν ξέρω πια τι να πω. Αρχίζω κιόλας, δεν ξέρω. Αρχίζω να ακούω τα παράφωνα και τα ψεύτικα. Ακόμα και τα ίδια μου τα λόγια. Ηρεμήστε, μη στενοχωριέστε. Εμείς θα βρούμε το σωστό τόνο. Όσο για το όνομα, αφού θέλετε Αμαλία, ας είναι Αμαλία. Τώρα για τα άλλα πρόσωπα. Λοιπόν, εσύ παιδί μου, εσύ ο καινούριος, εσύ νομίζω, ναι, θα παίξεις το γιο. Εσείς δεσποινείς φυσικά θα παίξετε την κόρη. Τι? Εγώ θα είμαι αυτή? Δεν καταλαβαίνω τι το αστείο βρίσκεται δεσποινείς μου. Κανένας δεν τόλμησε να γελάσει ποτέ μαζί μου. Απαιτώ να με σέβονται, αλλιώς φεύγω. Με συγχωρείτε. Αχ, δεν γέλασα μαζί σας. Θα έπρεπε να είστε περήφανοι που θα σας ενσαρκώσει η δεσποινής, διότι δεν ξέρετε ποια είναι η δεσποινής. Αυτή να με πει αυτή. Με συγχωρείτε, δεν το είπα για σας, πιστέψτε με. Το είπα για μένα.
Μα δεν βλέπω τον εαυτό μου σε εσάς. Αυτό είναι. Δεν μου μοιάζετε καθόλου. Μάλιστα, αυτό είναι. Ακούστε, κύριε, η έκφρασή μας. Τι θα πει, άλλο πάλι αυτό. Τι θα πει η έκφρασή σας? Θα δείτε πως την έχετε κιόλας την έκφρασή σας. Κάθε άλλο, κύριε μου. Πώς? Δεν έχουμε την έκφρασή μας. Βέβαια δεν την έχετε. Άκου, λέει, η δική σας έκφραση δεν είναι παρά η πρώτη ύλη. Εμείς θα της δώσουμε σχήμα. Αυτοί εδώ οι ηθοποιοί θα δώσουν σχήμα και κίνηση. Που αν θέλετε να ξέρετε, στάθηκαν άξιοι να εκφράσουν πολύ πιο περίπλοκο υλικό. Αγαπητέ μου κύριε, το υλικό που μας φέρνετε εσείς είναι τόσο ασήμαντο, που αν μπορέσει να σταθεί στη σκηνή, η επιτυχία του θα οφείλεται αποκλειστικά στους ηθοποιούς μου. Δεν τολμώ να σας φέρω αντίρρηση, κύριε. Μα σκεφτείτε πόσο τρομερό θα είναι για μας που είμαστε έτσι φτιαγμένοι όπως βλέπετε, με αυτό το σώμα και αυτό το πρόσωπο. Μα αυτά βολεύονται, μην ανησυχείτε. Αυτά όλα βολεύονται με το μακιγιάρισμα, αγαπητέ μου. Το πρόσωπο αλλάζει. Καλά, μα η φωνή, η κίνηση. Ακούστε εκεί να τελειώνουμε. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Να παρουσιαστείτε εσείς όπως είστε, αποκλείεται. Αυτό που εσείς είστε θα το παρουσιάσουν οι ηθοποιοί. Καταλάβατε? Τελεία και παύλα. Κατάλαβα, κύριε. Μαντεύω όμως τώρα και κάτι άλλο. Γιατί ο συγγραφέας μας, που μας είδε ζωντανούς στη φαντασία του, δεν θέλησε κατόπιν να μας μεταφέρει στη σκηνή. Δεν θέλω να θίξω τους ηθοποιούς σας προς Θεού, μα σκέφτομαι πως αν δω να με υποδίετε, δεν ξέρω κι εγώ ποιος. Εγώ, αν αυτό δεν σας πειράζει, κύριε. Παρακαλώ, ησυχία. Εντιμότατε, κύριε. Να τι θέλω να πω. Όση καλή θέληση κι αν βάλετε και τέχνη για να με δημιουργήσετε. Ναι, μπρος. Λέω πως όσο κι αν προσπαθήσει ο κύριος να μου μοιάσει με το μακιγιάρισμα, μάλιστα, θα είναι δύσκολο με αυτό το boy να δώσει την εντύπωση την εντύπωση πως είναι εγώ πραγματικά. Εξάλλου θα με παρουσιάσει όπως με νιώθει εκείνος και όχι όπως νιώθω εγώ τον εαυτό μου. Και αυτό θα πρέπει να το έχουν υπόψη τους αυτοί που θα μας κρίνουν. Αν σκεφτόμαστε από τώρα τους κριτικούς, καήκαμε. Ας τους να λένε. Ας κοιτάξουμε καλύτερα, παρακαλώ, πώς θα βάλουμε μπρος το έργο. Έτσι, παρακαλώ. Λοιπόν, αφήστε με να κατευθύνω τα πράγματα. Παρακαλώ, είναι όλα έτοιμα? Λοιπόν, μπράβο. Παρακαλώ, για κάντε μου χώρο. Ναι, έτσι, από εδώ νομίζω. Ναι. Έτσι, ας μην χάνουμε τον καιρό μας. Δεσποινής μου, πώς σας φαίνεται το σκηνικό, καλό δεν είναι? Να σας πω την αλήθεια, δεν μου θυμίζει τίποτε. Μα δεν έχετε βέβαια την απέτηση να χτίσουμε πάνω στη σκηνή το παραμάγαζο της Μαντάμ Πάτσε, τα λεκουάλε, έτσι δεν είναι? Κυρία μου, για πέστε μου, έχετε πει ένα σαλονάκι με λουλούδια, Μάλιστα, κύριε, άσπρο. Άσπρο, δεν είναι άσπρο, είναι ρηγωτό, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Νομίζω τα έπιπλα. Ναι, τα έπιπλα είναι εντάξει. Πολύ σωστά και σε ωραία. Ναι, αυτό το τραπεζάκι. Για φέρτε το λίγο πιο κοντά. Έλα, Τίνο. Πιο κοντά το τραπεζάκι. Έτσι, μπράβο. Ευχαριστώ. Τι άλλο έχουμε? Ένα φάκελο. Ναι, ένα φάκελο παρακαλώ γαλάζιο αν υπάρχει, και δώστε στον κύριο το γαλάζιο φάκελο. Τι φάκελο, για γράμμα, παιδί μου. Άντε, μπράβο, άντε, Λίγο. Λοιπόν, η πρώτη σκηνή είναι με τη Δεσποινίδα. Για πλησιάστε, Δεσποινής μου, έτσι, μπράβο. Όχι, περιμένετε. Εννοούσα τη Δεσποινίδα. Ναι, μπράβο, εσάς. Λοιπόν, εσείς παρακαλώ, Δεσποινής μου, εσείς να κοιτάζετε τη σκηνή. Έτσι. Πόσο ζωντανά θα τη δώσω. Κι εγώ θα τη δώσω ζωντανά, μην αμφιβάλλετε, αρκεί να θέλω. Κυρίες μου, ας σταματήσουμε τις φλιαρίες. Λοιπόν, ήρθε η μεγάλη στιγμή. Η πρώτη σκηνή είναι με τη Δεσποινίδα και τη Μαντάμ Πάτσε. Και η Μαντάμ Πάτσε δεν είναι μαζί μας. Τώρα τι γίνεται χωρίς Μαντάμ Πάτσε? Μα είναι ζωντανή κι αυτή. Ζωντανή. Ναι, αλλά πού είναι? Μια στιγμή παρακαλώ. Θα είχαν οι κυρίες την ευγενή καλοσύνη να μου δανείσουν για λίγη ώρα τα καπέλα τους. Πώς? Τα καπέλα μας? Τι λέει? Ποια καπέλα, κυρία μου? Δεν κατάλαβε. Τίποτα, να τα τοποθετήσω μονάχα πάνω στις κρεμάστρες. Αν ήθελε μάλιστα καμιά από εσάς
να μας υποχρεώσει βγάζοντας το παλτό της. Παλτά! Μα δεν καταλαβαίνουμε, λέει, για τα παλτά. Τι τα θέλετε τα παλτά? Μα για να τα κρεμάσω. Μα τι λέει? Λίγα μόνο λεπτά. Θα μου κάνετε αυτή τη χάρη? Γιατί όχι? Να το, πάσα αυτή όπως είναι παλαβός με τα όλα του. Να τα βάλουμε στη βιτρίνα. Μάλιστα, κυρία μου, στη βιτρίνα. Να μάθουμε το λόγο, αγαπητέ μου κυρία, για το λόγο. Να σας πω, φτιάχνοντας έτσι λίγο καλύτερο το σκηνικό, ναι, με τα ίδια τα αντικείμενα του μαγαζιού της, ναι, ποιος ξέρει αν δεν παρουσιαστεί και η ίδια μπροστά μας. Όχι. Κοιτάξτε! Κοιτάξτε! Να την! Να την! Είναι αυτή! Σας το έλεγα. Να την που ήρθε. Τι κόλπα είναι αυτά? Τέλος πάντων, πού βρισκόμαστε? Από πού ξεφύτρωσε αυτή? Την είχαν κρυμμένη. Αυτό καταντάει ταχυδακτηλουργία. Παρακαλώ, παρακαλώ. Γιατί θέλετε να χαλάσετε για χάρη μιας στιγμής αλήθειας ένα θαύμα? Το θαύμα μιας πραγματικότητας που γεννιέται, που παίρνει μορφή και σχήμα από το ίδιο το δραματικό επεισόδιο. Αυτή έχει περισσότερα δικαιώματα από εσάς να βρίσκεται εδώ πέρα, γιατί είναι πιο αληθινή από εσάς. Ποια από εσάς θα παίξει κατόπιν το ρόλο της Μαντάμ Πάτσε? Λοιπόν, ας προσέξει. Η Μαντάμ Πάτσε είναι αυτή. Για δέστε. Η κόρη μου τη γνώρισε και πήγε ευθύς κοντά της. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τη σκηνή. Σας έφερα τα ρούχα, Μαντάμ Πάτσε. Πολύ ωραία. Ωραία, σας αρέσουν? Δεν καταλαβαίνουμε τι λένε. Κάτι λένε. Έτσι δεν ακούμε τίποτα. Πιο δυνατά, πιο δυνατά. Πιο δυνατά σας παρακαλούμε. Πιο δυνατά σας παρακαλούμε να ακούσουμε τι λέτε. Πιο δυνατά. Τι πιο δυνατά? Αυτά δεν λέγονται δυνατά. Εγώ μπόρεσα και τα φώναξα για να τον ντροπιάσω. Ήταν η εκδίκησή μου. Μα γιατί Μαντάμ είναι διαφορετικό, κύριε. Αν τα φωνάξω, τη χώσαν μέσα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, Σπινίσμα, αλλά στο θέατρο πρέπει να ακούμε. Πρέπει να ακούμε στο θέατρο, καταλαβαίνετε, ναι ή όχι? Αφού εμείς που είμαστε κοντά σας, πλάι σας είμαστε, δεν ακούσαμε τίποτα από ό,τι είπατε. Το κοινό, τι θα πει το κοινό? Σας παρακαλώ, Δεσποινής μου, αφήστε με να κανονίσω τη δουλειά μου όπως πρέπει. Η σκηνή πρέπει να παιχτεί. Υποτίθεται ότι είσαστε μόνες σας. Υποτίθεται. Μέσα στο παραμάγαζο. Και πως κανείς δεν σας ακούει. Όχι. Όχι. Υπάρχει κάποιος που θα μας ακούσει αν αυτή μιλήσει δυνατά. Δεν καταλαβαίνω. Θα μας ξεφρονίσετε μήπως και κανέναν άλλον? Όχι, όχι κύριε, όχι. Θέλει να πει εμένα. Εγώ βρίσκομαι εκεί πίσω από την πόρτα και περιμένω. Και η Μαντάμ το ξέρει. Θα πάω αν επιτρέπετε για να είμαι έτοιμος. Όχι, όχι, ελάτε εδώ, καθίστε στις θέσεις σας. Καθίστε στις θέσεις σας, σας παρακαλώ. Πρέπει να σεβόμαστε τις αρχές του θεάτρου. Ακούστε με, προτού πάτε. Όχι. Αμέσως. Αχ, πεθαίνω, σας λέω, πεθαίνω για να ζήσω αυτή τη σκηνή. Μα πριν να πάει αυτός πρέπει να παιχτεί καθαρά η σκηνή ανάμεσα σε εσάς και σε αυτήν. Πώς την είπαμε αυτήν? Πάτσε. Πώς την είπαμε? Πάτσε. Μάλιστα, καταλάβατε? Ω Θεέ μου. Μα τα ξέρετε κιόλας αυτά που μου είπε? Πως η μαμά έκανε πάλι άσχημα τη δουλειά της. Πως τα φουστάνια πήγαν στράφη και πως πρέπει να υποκύψω αν θέλω να μας βοηθάει πάντα στη δυστυχία μας. Σίγουρο, σενιόρ, γιατί εγώ δεν τέλει γίνει κορόιδο, δεν τέλει χάνει λεφτά. Πώς μιλάει έτσι, ρε παιδιά? Μάλιστα, έτσι κύριε. μιλάει. Μάλιστα, έτσι μιλάει, κομμάτι σπανιόλικα. Δεν μου γουστάρει να γελάει άνθρωποι μαζί μου. Quanto io habla. Μιλάει καλά, σενιόρ, porque καταλαβαίνει κόσμος. Ναι, ωραία τα λέει, παιδιά. Ναι, όπως θέλετε, Δεσποινής, έτσι να μιλάτε, ναι. Έτσι, κυρία Πάτσε, πως είναι πολύ σπουδαίο εφέ, λοιπόν. Τώρα το συνέλαβα ένα σπουδαίο εφέ. Ότι ακριβώς χρειαζόμαστε για να σπάσουμε με λίγη κωμωδία την τραγική ένταση. Έτσι να μιλάτε. Έτσι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Συνεχίστε. Και γιατί όχι? Να ακούς να σου κάνει τις προτάσεις της με τέτοια γλώσσα. Το εφέ είναι σπουδαίο, κύριε. Πολύ σπουδαίο. Γιατί κάνει να φαίνονται όλα σαν ένα χωρατό. Θα βάλετε τα γέλια βέβαια όταν την ακούσετε να λέει ένα γέρο σενιό που θέλει παίζει λιγκουλάκι κομίνγκο. Κομίνγκο, τι είναι κομίνγκο? Δεν είναι έτσι, μαντάμ? Sì, γέρο σενιόρ. Όχι πολύ γέρο, πιο καλά τσικίτα.
Γιατί αν δεν έχει μαζί του γούστο, έχει μαζί του ασφάλεια. Σιγά. Σας παρακαλώ. Ησύχασε. Σας παρακαλώ, κύριε μου, σας παρακαλώ. Ηρεμήστε. Είναι αδύνατον να μείνει αυτή εδώ. Αυτή εδώ η μαμά. Ένα λεπτό. Δεν μπορούν και οι δυο μαζί. Γι' αυτό βλέπετε δεν ήρθε και αυτή μαζί μας. Αν μείνει εδώ θα έρθει το τέλος πριν την ώρα του. Δεν πειράζει, κύριε μου. Είναι μονάχα το πρώτο σκίτσο. Μου χρειάζεται γιατί έτσι διαλέγω εδώ και εκεί όλα τα στοιχεία του δράματος. Κυρία μου, ελάτε, ηρεμήστε, κυρία μου. Ησυχάστε, καθίστε, εδώ, από εδώ σας παρακαλώ. Εμπρός, συνεχίστε, μαντάμ, συνεχίστε. No, grazie tante. Io δεν βγάζω μιλά. Άμα μένει εδώ μέσα η μάντρε. No. Σας παρακαλώ, ελάτε τώρα, ελάτε. Φέρτε μέσα αυτό το γέρο σενιόρ για να παίζει κομίγκο. Μα τέλος πάντων πρέπει να γίνει αυτή η σκηνή, ακούσατε? Εντάξει, ναι. Εμπρός! Θα κουνηθείτε! Θα κουνηθεί σίγουρα! Θα κουνηθεί! Σας παρακαλώ, ήρεμα. Εμπρός, την είσοδό σας. Αχ, μην γυρίζετε από το άλλο μέρος, ελάτε! Μα μόλις μπήκατε. Εγώ κάθομαι εδώ, με το κεφάλι σκυφτό. Ακούστε με, δεσποινής μου. Εμπρός, να ακούσουμε τη φωνή σας. Ακούστε, δεσποινής μου. Είναι μια φωνή αλλιώτικη, καινούρια. Μου λέτε καλημέρα σας. Σας παρακαλώ, επιτέλους, ποιος διευθύνει την πρόβα, εγώ ή εσείς? Σας παρακαλώ, κυρία μου, εσείς. Λοιπόν, πηγαίνετε στο βάθος. Στο βάθος, παρακαλώ. Έτσι, μπράβο. Έτσι, εκεί. Αφού εκεί καθίσει στο βάθος, έτσι, χωρίς να κουνηθείτε, χωρίς να βγείτε. Έτσι, λοιπόν. Και αμέσως ξαναγυρίστε. Προσοχή. Έτοιμος. Έτσι. Είστε έτοιμος, κυρία μου. Περιμένετε. Υποβολέας, εσύ έτοιμος να γράψεις, έτσι. Γράφε εσύ, όπως είπαμε. Λοιπόν, έτοιμοι. Καλημέρα σας, δεσποινής. Καλημέρα. Για δες, δεν είναι η πρώτη φορά, ελπίζω, που έρχεστε εδώ. Όχι, κύριε. Έχετε έρθει κι άλλη φορά? Ναι. Πολλές φορές? Ναι. Τότε λοιπόν δεν πρέπει να κάθεστε έτσι. Μου επιτρέπετε να σας βγάλω το καπελάκι? Όχι, κύριε. Ο Θεέ μου. Θα το βγάλω μόνη μου. Ο Θεέ μου. Ελάτε, δώστε μου το. Θα το κρεμάσω εγώ. Γράφει, υποβολέας, γράφει. Τόσο όμορφο, τόσο χαριτωμένο κεφαλάκι σαν το δικό σας. Προφταίνεις. Θα ταιριάζε ένα λουσάτο καπέλο. Θέλετε να διαλέξουμε μαζί ένα από τη συλλογή της μαντάμ? Όχι? Τι κάνετε, αυτά είναι τα δικά μας καπέλα. Σας παρακαλώ, δεσποινής μου, σιωπή που να πάρει οργή. Αφήστε τις εξυπνάδες, θα κάνετε καπέλα. Εκεί να βλέπετε, μόνο, ορίστε. Συνεχίστε, παρακαλώ, δεσποινής μου. Γράφει υποβολέα. Συνεχίστε, δεσποινής μου. Όχι, ευχαριστώ, κύριε. Μη μου λέτε όχι, πρέπει να δεχθείτε, αλλιώς θα θυμώσω. Έχει όμορφα εδώ. Κοιτάξτε, έπειτα θα ευχαριστηθεί και η μαντάμ. Τα βάζει επίτηδες στη βιτρίνα. Όχι, κύριε. Ακούστε, πώς θα το φορέσω? Μα δεν κάνει. Συλλογέστε τι θα πούν στο σπίτι όταν σας δουν να γυρίζετε με καινούριο καπέλο. Λοιπόν, ξέρετε τι θα πείτε στους δικούς σας? Μα δεν είναι γι' αυτό, κύριε. Δεν κάνει να το φορέσω γιατί είμαι έτσι όπως με βλέπετε. Θα έπρεπε νομίζω να το έχετε καταλάβει. Έχετε πένθος. Με συγχωρείτε. Το βλέπω. Πιστέψτε με πως λείπουμε αφάνταστα. Φτάνει πια, κύριε, φτάνει. Εγώ πρέπει να σας ευχαριστήσω και όχι εσείς να με λυπόσαστε. Ξεχάστε παρακαλώ αυτά που είπα, γιατί κι εγώ, καταλαβαίνετε, πρέπει να ξεχνάω πως είμαι ντυμένη έτσι. Αρκετά, πολύ ωραία. Τα πιο θαυμάσια, όχι, αλλά... Πολύ ωραία σκηνή, πάρα πολύ ωραία σκηνή. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι,
Αυτή η σκηνούλα του καπέλου είναι εκπληκτική, πολύ πετυχημένη. Σας παρακαλώ, το καλύτερο έρχεται τώρα. Μην με διακόπτετε. Γιατί μας διακόψατε? Υπομονή, υπομονή. Ένα λεπτό, Δεσποινής μου, υπομονή. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, πρέπει να παιχτεί βέβαια κάπως πιο ελαφριά. Ναι, βέβαια, αλλά και με πιο πολύ αέρα. Φυσικά, για μας είναι παιχνιδάκι. Μπορούμε να αρχίσουμε αμέσως. Ναι, εγώ είμαι έτοιμος κιόλας. Μάλιστα, πάω να κάνω την είσοδό μου. Σιγά, μην βιάζεσαι. Λοιπόν, Δεσποινής μου, εσείς προσέξτε. Μόλις έχει τελειώσει η σκηνή ανάμεσα σε εσάς και στη Μεντάμ Πάτσε. Μάλιστα. Θα σκεφτώ κατόπιν πώς θα τη γράψω. Εσείς θα είστε... ναι, πού πάτε, ελάτε. Μια στιγμή να βάλω το καπέλο μου. Μη βιάζεστε. Λοιπόν, φοράτε το καπέλο και κάθεστε με το κεφάλι σκυμμένο. Μάλιστα. Έτσι. Μα δεν φοράει μαύρο φόρεμα. Θα φορέσω μαύρο φόρεμα. Και μάλιστα πολύ πιο κομψό από το δικό σας. Σιωπή. Παρακολουθήστε και θα διδαχθείτε πολλά. Ορίστε. Πάμε. Πάμε. Έτοιμοι. Λοιπόν, από εκεί, από την είσοδο. Έτσι, μπράβο. Σιγά. Μπαίνει πρώτα. Έτσι, από λοιπόν, αργά. Πάψη πρώτα. Μετράμε 1, 2, 3 και ύστερα. Λοιπόν. Πάμε. Καλημέρα σας, Δεσποινής. Μα όχι. Ησυχία, κάντε ησυχία! Έχετε μπορώ να προχωρήσετε. Πάψτε, μην γελάστε, Δεσποινής μου. Μην γελάτε. Ορίστε, ησυχία. Με συγχωρείτε, αλλά ήταν φυσικό να γελάσω. Η Δεσποινής κάθεται εκεί ακηρύττει όπως πρέπει. Μα αν παίζει εμένα, σας βεβαιώνω πως αν άκουγα εγώ να μου λένε καλημέρα με αυτόν τον τρόπο, θα γελούσα ακριβώς όπως γέλασα. Βλέπετε το ύφος, ο τόνος. Ύφος, ποιος τόνος? Παρακαλώ, καθίστε. Καθίστε, εκεί, ορίστε. Ούτε να γελάστε, σας παρακαλώ, δεν θέλω καμία. Σας παρακαλώ, αφήστε να δούμε τη σκηνή πώς θα πάει. Λοιπόν, αφού παίζω ένα γέρο που μπαίνει σε ένα ύποπτο σπίτι. Τι δίνετε σημασία, αγαπητέ μου, σε αυτά που λένε? Συνεχίστε, θαυμάσιοι, είστε θαυμάσιος. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε, παύση, μπρος. Καλημέρα σας, Δεσποινής. Καλημέρα. Για δες. Δεν είναι η πρώτη φορά. Στοιχηματίζω. Όχι στοιχηματίζω, ελπίζω. Εγώ άκουσα στοιχηματίζω. Καλά. Τι ελπίζω, τι στοιχηματίζω, εκεί θα μείνουμε τώρα. Το ίδιο είναι. Συνεχίστε, παρακαλώ. Συνεχίστε. Όμως όχι τόσο υπερβολικά. Να σας το παίξω εγώ. Να σας προσέξτε με. Για προσέξτε με. Ναι. Καλημέρα σας, Δεσποινής. Καλημέρα. Για δες. Έκπληξη. Και φόβος και ευχαρίστηση μαζί έτσι. Και φόβος και... Δεν είναι η πρώτη... Σιγά, Συγγνώμη. Δεν είναι η πρώτη φορά, ελπίζω, που έρχεστε εδώ. Καταλάβατε, έτσι? Ναι. Ωραία. Καταλαβαίνετε, τη σειρά σας τώρα. Και όπως είπαμε, έτσι. Φανταζίστηκα, θέλετε, έτσι όμορφα. Λοιπόν, πάμε. Παύση, εμπρός. Όχι, κύριε. Έχετε έρθει και άλλη φορά. Κάντε ναι με το κεφάλι, κάντε ναι. Κουνήστε το κεφάλι, ναι, έτσι. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Τι είναι, τι συμβαίνει πάλι, Δεσποινής μου? Τίποτα δεν είναι. Συνεχίστε, εσείς, πρωταγωνιστής, μπρος. Πολλές φορές. Τότε λοιπόν δεν πρέπει να κάθεστε έτσι. Μου επιτρέπετε να σας βγάλω το καπελάκι? Δεν ανέχομαι να κάνω τον καλαγκιόζη για να γελάει αυτή. Ας πάψει πια. Ορίστε μας. Συγγνώμη. Ορίστε, είστε κακό αναθρεμένοι. Μάλιστα, ανεδέστατοι. Είναι αλήθεια. Συγχωρήστε την. Όλα αυτά μας φαίνονται τόσο αλόκοτα. Αλόκοτα, τα πει αλόκοτα. Γιατί δηλαδή είναι αλόκοτα? Πες μου το Εγώ, κύριε, θαυμάζω τους ηθοποιούς σας. Τον κύριο από εκεί, τη Δεσποινίδα, αλλά βέβαια αυτοί δεν είμαστε εμείς. Καλό αυτό. Άκου, λέει, δεν είναι αυτοί. Βέβαια δεν είναι αυτοί. Πώς να είναι εσείς, αφού είναι οι ηθοποιοί? Ακριβώς οι ηθοποιοί. Και παίζουν και οι δυο τους έξοχα τους ρόλους τους. Εμάς όμως μας φαίνεται κάτι το όλος διόλου αλλιώτικο. Κάτι που προσπαθεί να είναι το ίδιο κι όμως δεν είναι. Και τότε τι είναι? Είναι κάτι που γίνεται δικό τους και πάβει να είναι δικό μας. Μα σας είπα 1000 φορές, αγαπητέ μου κύριε. Ναι, καταλαβαίνω. Μπάστα λοιπόν, μπάστα. Άμα πια... Θα κάνουμε την πρόβα αργότερα μόνοι μας, αγαπητοί μου συνάδελφοι. Μου ήταν ανέκαθεν μια κατάρα να κάνω πρόβα μπροστά στους συγγραφείς.
δεν μένουν ποτέ ευχαριστημένοι. Λοιπόν, κυριέ μου και δεσποινής μου, θα συνεχίσουμε με εσάς. Και αν είναι δυνατόν, μην ξαναγελάσετε. Δεν γελάω πια. Έτσι, μπράβο. Άντε, μπράβο. Πλησιάζει η καλύτερη μου στιγμή, να είστε βέβαιος, κύριε. Λοιπόν, κυριέ μου, όταν σας λέει ξεχάστε παρακαλώ αυτά που είπα, γιατί κι εγώ, καταλαβαίνετε, εσείς πρέπει να απαντήσετε γρήγορα. Καταλαβαίνω. Και να ρωτήσετε αμέσως. Τι να ρωτήσει? Να ρωτήσει για ποιο λόγο φοράτε πένθος. Μα όχι, κύριε, ακούστε με. Όταν του είπα πως πρέπει κι εγώ να ξεχάσω πως είμαι ντυμένη, ξέρετε τι μου απάντησε? Τι? Ωραία. Ας βγάλουμε λοιπόν αμέσως αυτό το φουστανάκι. Έτσι. Σας παρακαλώ, ησυχία. Σιωπή. Περίφημα. Να πει μια τέτοια φράση για να σηκωθεί στο πόδι ολόκληρο το θέατρο. Μα αυτή είναι η αλήθεια. Πάλι αλήθεια. Κάντε μου τη χάρη, δεσποινής μου, βρισκόμαστε στο θέατρο. Η αλήθεια ίσαμε ένα βαθμό. Λοιπόν, τι θέλετε να γίνει, κύριε? Θα το δείτε. Όχι, κύριε, όχι. Αυτή την αηδία που νιώθω μέσα μου, θα θέλετε ίσως να τη μεταμορφώσετε σε ρομαντική και αισθηματική παροδία. Αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου. Εκείνος να με ρωτάει γιατί πενθώ και εγώ να του απαντάω με δάκρυα στα μάτια πως είναι 2 μήνες που πέθανε ο πατέρας μου. Όχι, αγαπητέ κύριε. Πρέπει να μου πει ακριβώς αυτό που μου είπε. Ας το βγάλουμε λοιπόν αμέσως αυτό το φουστανάκι. Και εγώ με όλο αυτό το πένθος μέσα στην καρδιά μου. Μόλις 2 μήνες, πήγα εκεί πίσω. Βλέπετε, να, πίσω από αυτό το παραβάν. Και με αυτά τα δάχτυλα που τρέμουν ακόμα από ντροπή και φρίκη, ξεκούμπωσα την μπλούζα μου, τη φούστα μου. Για το όνομα του Θεού! Την αλήθεια, κύριε! Την αλήθεια! Σας παρακαλώ, δεσποινής μου, τα πει αλήθεια και αλήθεια. Εντάξει, αλήθεια, δεν τα αρνιέμαι, εντάξει, είναι αλήθεια. Και νιώθω όλη σας τη φρίκη, δεσποινής, αλλά καταλάβετε κι εσείς πως αυτό είναι αδύνατο να το παρουσιάσουμε στη σκηνή. Είναι αδύνατον? Τότε ευχαριστώ πολύ. Δεν μένω άλλο εδώ. Ένα λεπτό, κοιτάξτε. Δεν μένω άλλο. Σας παρακαλώ. Τα έχετε συμφωνήσει μαζί του? Ποια σκηνή θα παιχτεί και ποια όχι? Ακούστε με. Κατάλαβα. Αυτός θέλει να φτάσει πιο γρήγορα στις εγκεφαλικές του αγωνίες. Μα εγώ θέλω να παρουσιάσω το δράμα μου, κύριε. Το δικό μου δράμα. Μα δεν υπάρχει μόνο το δικό σας δράμα, δεσποινής μου. Έχουμε και τα δράματα των αλλωνών. Ξέρετε, λυπάμαι, αλλά δεν ανέχομαι στο θέατρο να προβάλλετε το ένα πρόσωπο σε βάρος των άλλων. Ξέρω καλά πως ο καθένας σας έχει μια εσωτερική ζωή που θέλει να αποκαλύψει. Μα ακριβώς αυτή είναι η δυσκολία. Πως πρέπει να αποκαλύψει το ελάχιστο μονάχα, όσο είναι αναγκαίο για τις σχέσεις του με τους άλλους. Κι όμως από αυτό ακριβώς το ελάχιστο να μοντεύουμε και την υπόλοιπη ζωή του που έμεινε αφανέρωτη. Θα ήταν βολικό αν κάθε πρόσωπο μπορούσε με έναν ωραίο μονόλογο ή στην ανάγκη και με μια διάλεξη να αποκαλύψει στους θεατές όλα όσα κρύβει μέσα του. Καταλάβατε? Πρέπει λοιπόν να συγκρατηθείτε, δεσποινής μου, για το δικό σας το καλό. Γιατί μπορεί επίσης να κάνει κακή εντύπωση στο κοινό όλη αυτή η αποστροφή, αυτή η καταστρεπτική λύσα τη στιγμή που εσείς η ίδια ομολογείτε πως είχατε πάει, με συγχωρείτε, πως είχατε πάει και με άλλους προτού έρθει εκείνος. Είναι αλήθεια. Λοιπόν, μα σκεφτείτε πως οι άλλοι ήταν για μένα πάλι αυτός. Ποιοι άλλοι? Τι θέλετε να πείτε? Πάλι με ζαλίζετε. Αχ, όταν μια γυναίκα αμαρτήσει, κύριε, ναι, ο υπεύθυνος για όλες τις αμαρτίες που θα ακολουθήσουν δεν είναι πάντα εκείνος που προκάλεσε πρώτος το παραστράτημα. Και για μένα ήταν αυτός, ακόμα και προτού γεννηθώ. Κοιτάξτε τον και θα δείτε πως είναι αλήθεια. Σπουδαίο, ωραία, αλλά το βάρος που νιώθει στη συνείδησή του σας φαίνεται τίποτα? Δώστε του λοιπόν την ευκαιρία να το παρουσιάσει. Και πώς, παρακαλώ, πώς θα μπορέσει να παρουσιάσει τις ευγενικές του τύψεις, το ψυχικό του σάλο, αν του αφαιρέσετε τη φρίκη της στιγμής εκείνης που κρατούσε μέσα στην αγκαλιά του αφού την έκανε να βγάλει το μαύρο της φουστάνι. Γυναίκα πια και παραστρατημένη. Εκείνη τη μικρούλα, κύριε, που την περίμενε άλλοτε στην έξοδο του σχολείου. Είμαστε τώρα εδώ πέρα μεταξύ μας. Το κοινό δεν μας ξέρει ακόμα. Θα του δώσετε αύριο ένα θέαμα παρμένο από τη ζωή μας.
που θα το φτιάξετε με τον τρόπο σας. Θέλετε όμως να δείτε στα αλήθεια το δράμα μας? Θέλετε να ξεσπάσει στα αλήθεια μπροστά σας όπως ακριβώς είναι? Μα βέβαια, ακριβώς αυτό θέλω, για να πάρω ό,τι μπορώ. Καλά λοιπόν, οδηγήστε έξω τη μητέρα. Όχι, όχι, δεν το επιτρέπω κύριε, δεν το επιτρέπω. Όχι, δεν μπορώ. Αφού αυτό έγινε κιόλας, δεν έγινε κυρία μου? Όχι, όχι, θα γίνει τώρα. Θα γίνεται αιώνια. Ο πόνος μου δεν τέλειωσε κύριε. Είμαι ζωντανή εγώ, ζωντανή σε κάθε στιγμή του πόνου μου που πάντα ξανάρχεται ολοζώντανος. Μα αυτά τα δυο μικρά, αυτά τα ακούσατε να μιλάνε κύριε? Δεν μπορούν πια να μιλήσουν. Μένουν ακόμα γαντζωμένα πάνω μου για να μου φυλάνε ζωντανό το πόνο. Μα αυτά τα ίδια δεν υπάρχουν πια. Και αυτή κύριε, η κόρη μου, έφυγε μακριά μου και τώρα είναι μια χαμένη. Και αν τώρα τη βλέπω εδώ είναι πάλι για τον ίδιο λόγο. Πάντα για τον ίδιο λόγο. Για να μου ξαναφέρνει πάντα ζωντανό κι άσβηστο τον πόνο που ένιωσα εξαιτίας της. Η αιώνια στιγμή. Αυτό που σας έλεγα κύριε, βρίσκεται εδώ για να μ' αρπάξει, να με καρφώσει, να με κρατήσει αιώνια κρεμασμένο στην αγχώνη της μοναδικής αυτής ντροπιασμένης στιγμής της ζωής μου. Δεν εννοεί να την ξεχάσει αυτή τη στιγμή. Ούτε εσείς κύριε μπορείτε να με προφυλάξετε. Δεν είπα εγώ να μην την παρουσιάσουμε. Θα αποτελέσει μάλιστα τον πυρήνα της πρώτης πράξης ίσα με την απροσδόκητη άφιξη της κυρίας. Έτσι, γιατί είναι η καταδίκη μου κύριε, το μαρτύριο αυτό που φτάνει στο κορύφωμά του με την τελική κραυγή της. Τι νιώθω ακόμα μέσα στα αυτιά μου. Αυτή η κραυγή με τρέλανε. Μπορείτε να με παρουσιάσετε όπως θέλετε κύριε. Το ίδιο μου κάνει. Ακόμα και ντυμένη. Φτάνει να έχω τα μπράτσα γυμνά. Μονάχα τα μπράτσα. Γιατί κοιτάξτε, καθώς στεκόμουν έτσι, με το κεφάλι ακουμπισμένο έτσι, με τα μπράτσα έτσι γύρω στο λαιμό του, έβλεπα να χτυπάει εδώ, πάνω στο μπράτσο μου, μια φλέβα. Και τότε σαν να μου φέρνε φρίκι αυτή η ολοζώντανη φλέβα. Έκλεισα τα μάτια μου και άκουσα το πρόσωπό μου στο στήθος του. Φώναξε μαμά! Φώναξε όπως φώναξες τότε! Όχι! Φώναξε! Σας ωραία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία, θαυμάσια! Θαυμάσια και τώρα αυλαία! Αυλαία σας παρακαλώ! Έτσι γιατί αλήθεια. Με συγχωρείτε, όχι δεν εννοούσα αυλαία, βρεζόν! Είπα αυλαία εννοώντας πως εκεί πρέπει να τελειώσει η πράξη, βρεζό, τέλος πάντων! Λάθος κάνατε, δεν πειράζει, δεν πειράζει! Δεν πειράζει, έτσι πρέπει να τελειώσουμε! Αυτή την πράξη σας την εγγυώμαι! Σας την εγγυώμαι! Παρακαλώ. Λοιπόν, τώρα, παρακαλώ, πάμε για τη δεύτερη πράξη. Ησυχία. Λοιπόν, πάμε για δεύτερη πράξη. Αφήστε, θα τα κανονίσω εγώ. Όπως τα έχουμε, μου πείτε όμως, ένα φινάλε καταπληκτικό η πράξη. Τι ωραία. Λοιπόν, παρακαλώ, ησυχία να συγκεντρωθώ. Θα τα κανονίσω εγώ όπως τα έχουμε συμφωνήσει και θα είναι περίφημα. Η άφηξή μας στο σπίτι του. Ακριβώς. Και η αγανάκτηση αυτού εκεί. Καλά. Του γιου. Ναι, αφήστε, θα τα κανονίσω εγώ, σας είπα, θα τα κανονίσω εγώ. Καταλάβατε τις ποινές μου, θα τα κανονίσω εγώ. Πρέπει όμως να φανεί καθαρά η αγανάκτησή του, κύριε. Ναι, κύριε, γιατί σε αυτή τα χρωστάμε όλα. Μα μη σε νοιάζει, όσο πιο μεγάλη είναι η δυστυχία μας, τόσο πιο βαριά θα είναι η συνείδησή του. Κατάλαβα, με διακόπτετε. Αυτό θα το λάβουμε υπόψη. Μείνετε απολύτως ήσυχοι. Πρέπει να δείξετε όμως, κύριε. Κάντε το αυτό για τη γαλήνη της ψυχής μου.
Πρέπει να δείξετε πως εγώ προσπάθησα με κάθε τρόπο. Να με κάνει να ηρεμήσω, να με συμβουλέψει, να μην του πάω κόντρα. Κύριε Θειασάρχα, κάντε τη στο κέφι. Κάντε το για την αλήθεια και εγώ θα τον γλεντήσω. Θα δείτε. Όσο πιο πολύ τον νικετεύει, όσο πιο πολύ τον σφίγγει στην καρδιά της, τόσο αυτός απομακρύνεται. Απουσιάζει. Μα τώρα τι θα γίνει, θα την αρχίσουμε καμιά φορά τη δεύτερη πράξη, ναι ή όχι? Δεν θα βγάλω λέξη πια. Μα δεν μπορεί να παιχτεί ολόκληρη πράξη στον κήπο όπως θέλετε εσείς. Γιατί δεν μπορεί? Γιατί αυτός, ο γιος, ναι. μένει πάντα κλεισμένος στο δωμάτιό του μονάχος. Ύστερα όλο το μέρος αυτού του άμυρου, μικρού, του σαστισμένου πρέπει να παιχτεί όπως σας είπα, μέσα στο σπίτι. Δεν μπορούμε όμως να αλλάξουμε σκηνικό 3 και 4 φορές βέβαια σε κάθε πράξη της ποινής μου, ούτε να βγάζουμε ταμπέλες για να πληροφορούμε το κοινό. Αυτό γινόταν άλλοτε. Μάλιστα. Όταν το κοινό βρισκόταν στην ηλικία αυτήν είσαι και της πιτσιρίκας. Ήταν η ψευδαίσθηση πιο εύκολη. Η ψευδαίσθηση? Σας συγκετεύω. Μη μιλάτε για ψευδαίσθηση. Μη μεταχειρίζετε αυτή τη λέξη που είναι για μας τόσο σκληρή. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί, αν επιτρέπετε, να μην μεταχειριζόμαστε τη λέξη ψευδαίσθηση? Σας εφεώνω, είναι σκληρή. Σκληρή. Θα έπρεπε να το έχετε καταλάβει. Ωραία, πώς να την πούμε αυτή τη λέξη? Η ψευδαίσθηση αυτή που θα προσφέρουμε στο κοινό. Βέβαια, με το παίξιμό μας. Η ψευδαίσθηση της πραγματικότητας. Καταλαβαίνω, κύριε. Εσείς δεν μας καταλαβαίνετε. Συγχωρέστε με. Βλέπετε, για σας και για τους ηθοποιούς σας δεν είναι παραπάνω από ένα παιχνίδι. Τι παιχνίδι? Δεν είμαστε μωρά. Παίζουμε με μεγάλη σοβαρότητα. Δεν λέω όχι. Και ακριβώς εννοώ το παιχνίδι της τέχνης σας που πρέπει να προσφέρει, όπως είπε ο κύριος, μια τέλεια ψευδαίσθηση της πραγματικότητας. Ακριβώς. Και τώρα για σκεφτείτε πως εμείς ναι, δεν έχουμε άλλη πραγματικότητα από αυτήν την ψευδαίσθηση. Μα όχι μόνο εμείς. Σκεφτείτε το καλά. Μπορείτε να μου πείτε ποιος είστε? Ποιος είμαι? Τι θα πει ποιος είμαι? Είμαι εγώ. Και αν σας έλεγα πως αυτό δεν είναι αλήθεια και πως είστε εγώ? Θα σας απαντούσα πως είστε τρελός. Έχουν δίκιο να γελάνε, γιατί εδώ πέρα παίζουμε θέατρο. Και μπορούμε κάλλιστα να ισχυριστούμε πως για παιχνίδι μονάχα ο κύριος από εκεί που είναι αυτός πρέπει να είναι εγώ, και εγώ που είμαι εγώ πρέπει να είμαι αυτός. Βλέπετε που σας τσάκωσα? Ένα λεπτό, γιατί αρχίζω και ζαλίζομαι. Με συγχωρείτε, αλλά αρχίζω και ζαλίζομαι. Τα πάμε αυτά και από την αρχή. Όχι. Απλώς σας ζητώ να αφήσετε μια στιγμή αυτό το παιχνίδι της τέχνης. Της τέχνης φυσικά. Και να αναρωτηθείτε σοβαρά ποιος είστε. Με συγχωρείτε, αλλά αυτός εδώ είναι άνω ποταμών. Δεν φτάνει που μας παρισταίνει δηλαδή το θεατρικό πρόσωπο, αλλά έχει το θράσος να με ρωτάει και ποιος είμαι. Ένα θεατρικό πρόσωπο μπορεί πάντα να ρωτήσει έναν άνθρωπο ποιος είναι. Γιατί το θεατρικό πρόσωπο έχει μια συγκεκριμένη δική του ζωή. Είναι πάντα κάποιος. Ενώ ένας άνθρωπος, μιλάω γενικά, μπορεί να είναι κανείς. Περίφημα. Εσείς όμως με ρωτάτε εμένα και εγώ είμαι ο Θειασάρχης. Αγαπητέ μου κύριε, είμαι ο πρώτος κωμικός. Καταλαβαίνετε, ναι ή όχι? Ήθελα μονάχα να ξέρω αν βλέπετε τον εαυτό σας, αυτό που είστε τώρα εσείς, απαράλλακτο μέσα από τα χρόνια με εκείνον που είσαστε άλλοτε. Μάλιστα. Με τα ίδια όνειρα και με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίζατε τότε τη ζωή. Και ο τωρινός σας εαυτός, όλη αυτή η σημερινή σας πραγματικότητα, μήπως είναι μοιραίο να σας φανεί αύριο και αυτή σαν μια ψευδαίσθηση? Θαυμάσια. Μπορείτε να μου πείτε όμως που θέλετε να καταλήξετε, Πουθενά, κύριε. Σας ευχαριστώ. Να σας κάνω μονάχα να δείτε πως αν εμείς δεν έχουμε άλλη πραγματικότητα έξω από την ψευδαίσθηση, καλό θα ήταν και εσείς να μην πιστεύετε πολύ στην πραγματικότητά σας, αυτή που ανασένετε και που αγγίζετε σήμερα, γιατί είναι μοιραίο, όπως και η χθεσινή να είναι και αυτή αύριο μια ψευδαίσθηση. Ναι, πολύ ωραίο αυτό. Προσθέστε μάλιστα πως με αυτή την κωμωδία που μου παραστήσατε εδώ πέρα, εσείς είστε πιο αληθινός και πιο πραγματικός από μένα. Μα δεν χωράει αμφιβολία, κύριε. Έτσι, νόμιζα πως το είχατε καταλάβει από την αρχή. Πιο πραγματικός εσείς από μένα. Η δικιά σας η πραγματικότητα αλλάζει από τη μια μέρα στην άλλη. Φυσικά πάντα αλλάζει, όλα αλλάζουν. Όχι όμως εμείς, κύριε. Βλέπετε,
Αυτή είναι η διαφορά. Εμείς δεν αλλάζουμε. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε, να γίνουμε άλλοι. Η πραγματικότητά μας είναι πια καθορισμένη. Έτσι. Αυτή για πάντα. Είναι τρομερό, κύριε. Μια πραγματικότητα αμετάβλητη. Θα έπρεπε να ανατριχιάζετε όταν βρίσκεστε κοντά μας. Παρακαλώ σας, παρακαλώ σας. Δεν χωράει άλλο, αρκούν πια αυτές οι ανοησίες. Κανένας εδώ πέρα δεν πίστεψε στα αλήθεια πως είστε θεατρικά πρόσωπα. Είδατε ποτέ, αυτό είναι, είδατε ποτέ ένα θεατρικό πρόσωπο να βγαίνει διαρκώς από το ρόλο του και να φλιαρεί όπως εσείς? Εγώ δεν το είδα ποτέ τουλάχιστον. Δεν το είδατε, δεν το είδατε. Δεν το είδατε, γιατί συνήθως ένας συγγραφέας κρατάει το μυστικό της δημιουργίας του για τον εαυτό του. Κι όμως όταν τα πρόσωπα είναι ζωντανά, με δικιά τους υπόσταση μπροστά στα μάτια του συγγραφέα τους, αυτός δεν κάνει άλλο από το να αντιγράφει τις πράξεις τους, τις κινήσεις τους. Αυτά τον οδηγούν. Φυσικά, αυτό είναι γνωστό. Παρακάτω. Τότε γιατί απορείτε? Πρωτού παρουσιαστούμε εδώ μπροστά σας για να ζήσουμε τη στιγμή μας, νομίζετε πως δεν παρουσιαστήκαμε τόσες και τόσες φορές μπροστά σε εκείνον για να τον πείσουμε, για να τον αναγκάσουμε να γράψει? Πότε εγώ, πότε αυτή, πότε η δύστιχη μητέρα. Είναι αλήθεια. Κι εγώ του παρουσιάστηκα. Του παρουσιάστηκα τόσες φορές μέσα στη δυστυχία του γραφείου του, το δειλινό. Όταν ξαπλωμένο σε μια πολυθρόνα, δεν αποφάσιζε να ανάψει το φως και άφηνε το σκοτάδι να γεμίζει σιγά σιγά το δωμάτιο. Και το σκοτάδι να γεμίζει με εμάς, που ερχόμαστε για να τον βάλουμε σε πειρασμό. Αχ, αν φεύγατε όλοι από εδώ, αν μας αφήνετε μόνους, τη μητέρα με το γιο της, εμένα με αυτή τη μικρή, αυτό εκεί τα αγόρι πάντα μονάχο, κι ύστερα εγώ με αυτόν, κι ύστερα εγώ μονάχη, μονάχη, μέσα σε αυτό το σκοτάδι. Αχ, η ζωή μου. Τι σκηνές δεν του προσφέραμε για να γράψει. Κι εγώ πιο πολύ από όλους. Μα για το όνομα του Θεού Δεσποινής μας, έρθουμε στα γεγονότα, σας παρακαλώ, κορίτσι μου, στα γεγονότα. Από γεγονότα, άλλο τίποτα. Η εφιξή μας στο σπίτι του είναι γεμάτη από αυτά. Ωραία. Θέλετε λοιπόν την ίδια ώρα η μικρή να παίζει στον κήπο, το αγοράκι να είναι στο σπίτι και η μικρή στον κήπο? Γίνονται και τα δύο μαζί? Ναι. Λοιπόν, εντάξει. Να παίζει στον ήλιο ευτυχισμένη. Ήταν η μόνη μου ανακούφιση, αυτή η χαρά της, το κέφι της, όταν έπαιζε στον κήπο. Έφευγε από τη μαυρίλα της άθλιας κάμαρας όπου κοιμόμασταν κι οι τέσσερις. Εγώ μαζί της. Εγώ, συλλογιστείτε. Το φρικτό μολυσμένο κορμί μου δίπλα στο δικό της. Να μ' αγκαλιάζει σφιχτά με τα μπρατσάκια της, τα στοργικά, τα αθώα. Μόλις με έβλεπε στον κήπο έτρεχε και μου έπιανε το χέρι. Τα μεγάλα λουλούδια δεν τα βλέπε. Έκοβε μονάχα όλα τα μικρά. Ήθελε να μου τα δείχνει, γελώντας. Εντάξει, Δεσποινής μου, θα φτιάξουμε τον κήπο. Θα φτιάξουμε τον κήπο, μείνατε ήσυχοι. Μηχανικός, Τζίνο, έλα εδώ, Τζίνο. Λοιπόν, κατέβασε ένα σπετσάτο με δέντρα. 2 κυπαρισάκια εδώ μπροστά στη στέρνα. Έτσι, για να πάρουμε μια ιδέα, Δεσποινής μου, καταλαβαίνετε. Έλα, Τζίνο, δώσ' μου λίγο ουρανό. Τι πράγμα? Λίγο ουρανό, παιδί μου. Ένα μικρό φόντο, έτσι, να πέσει πίσω από τη στέρνα. Όχι άσπρο. Ουρανό σου είπα, παιδί μου. Καλά, δεν πειράζει. Θα το φτιάξω εγώ. Ηλεκτρολόγος. Σβήστα όλα, παιδί μου, σβήστα όλα. Και δώσ' μου έτσι λίγη ατμόσφαιρα, σελινόφος. Μπλε. Κατάλαβες, μπλε. Έτσι, μπράβο, σιγά. Έτσι, φτάνει. Δεσποινής μου, το αγοράκι σας, αντί να κλειστεί στην καμαρά του, θα βρίσκεται και αυτό στον κήπο, κρυμμένο πίσω από τα δέντρα. Θα είναι όμως πολύ δύσκολο να βρούμε μια μικρούλα που να παίξει καλά τη σκηνή μαζί σας, που σας δείχνει τα λουλούδια. Έλα εδώ, αγοράκι με εσύ, έλα εδώ, αγοράκι με, έτσι, έλα εδώ, παιδί μου, έλα. Άλλο και αυτό, μα τι έπαθε, θα πρέπει να πει 2 λόγια. Δεν έρχεται, να έρθω εγώ, παιδί μου, έλα. Έτσι, άκουσε, παιδάκι μου, άκουσε. Έλα να σου δείξω, έτσι. Λοιπόν, θα κρυφτείς εκεί, έτσι. Θα σκύβεις λιγάκι το κεφάλι, σαν να κρυφοκοιτάζεις. Έλα. Περίφημα. Πέστε μου, Δεσποινής, η μικρή τώρα τον έβλεπε να κοιτάει και έτρεχε κοντά του. Θα της έλεγε καμιά λέξη? Μην ελπίζετε να το κάνει. Όσο είναι αυτός εδώ, θα πρέπει πρώτα να τον διώξετε. Φεύγω. Αυτό ακριβώς ήθελα.
Γε μου, όχι. Σε παρακαλώ. Κάνε, πού πάτε, κυρία? Δεν έχω καμιά δουλειά εδώ πέρα. Δεν έχετε καμιά δουλειά. Αφήστε με να φύγω, παρακαλώ. Αφήστε με να φύγω. Πώς δεν έχετε καμιά δουλειά? Πρέπει να παίξει την τρομερή σκηνή του κήπου με τη μητέρα του. Ακριβώς. Δεν θα παίξω τίποτα. Σας το δήλωσα μιας εξ αρχής. Σας παρακαλώ. Αφήστε με να φύγω. Σας παρακαλώ, κύριε, πού να πάτε? Επιτρέπετε, κύριε? Αφήστε τον. Άντε λοιπόν, φεύγα. Δεν μπορεί, βλέπετε. Δεν μπορεί. Είναι αναγκασμένος να μείνει εδώ δια της βίας. Δεμένος στην αλυσίδα. Αιώνια και αδυσόπιτα. Μα αφού εγώ, κύριε, εγώ που το σκασα πραγματικά από το σπίτι όταν έγινε αυτό που έγινε, από μίσος για αυτόν, για να μην τον ξαναδώ στα μάτια μου, αφού εγώ βρίσκομαι ακόμα εδώ, θα ρείτε πως μπορεί να φύγει αυτός που πρέπει στα αλήθεια να μείνει με τον ωραίο πατέρα του και τη μάνα του, που πια δεν θα έχει άλλο παιδί από αυτόν. Εμπρός, εμπρός, μαμά. Έλα, κυρία Θειασάρχα, βλέπετε, σηκώθηκε για να τον κρατήσει. Έλα, έλα. Βάλτε με το νου σας πόσο πονάει η καρδιά της που πρέπει εδώ μπροστά στους ηθοποιούς σας να φανερώσει τι αισθάνεται. Και όμως η λαχτάρα της να βρεθεί κοντά του είναι τόση που... Να τη βλέπετε. Είναι έτοιμη να παίξει τη σκηνή της. Μα εγώ όχι. Αν δεν μπορώ να φύγω θα μείνω εδώ. Μα σας το ξαναλέω, δεν πρόκειται να παίξω τίποτα. Εσείς μπορείτε να τον αναγκάσετε, κύριε? Κανένας δεν μπορεί να με αναγκάσει. Θα σε αναγκάσω εγώ. Σταθείτε. Πρώτα η μικρή στη στέρνα. Φτωχιά μου αγαπούλα. Κοιτάζει σαν χαμένη με τα όμορφα. Με αυτά τα όμορφα ματάκια σου. Ποιος ξέρει που θα ρεις πως βρίσκεσαι. Είμαστε πάνω σε μια σκηνή, χρυσό μου. Τι πράγμα είναι η σκηνή? Κοίτα. Ένα μέρος που παίζει κανείς τα σοβαρά. Παίζει θέατρο. Και εμείς θα παίξουμε τώρα θέατρο. Στα σοβαρά όμως, Και εσύ μαζί. Αγαπούλα μου. Τι σκληρό θέατρο θα παίξεις εσύ. Τι τρομερό είναι αυτό που σκεφτήκανε για σένα. Ο κήπος, η στέρνα. Είναι στα ψέματα βέβαια. Έτσι είναι το παιχνίδι, πουλάκι μου. Όλα είναι ψεύτικα εδώ. Εσύ βέβαια δεν προτιμάς μια ψεύτικη στέρνα για να παίζεις από μια αληθινή. Δεν είναι έτσι, μωρό. Για τους άλλους είναι παιχνίδι. Μα όχι και για σένα που είσαι αληθινή, αγαπούλα, και που παίζεις τα αλήθεια σε μια αληθινή στέρνα. Όμορφη, μεγάλη, πράσινη, με τόσες καλαμιές τριγύρω που κάνουν σκιά. Κοιτάζεις το νερό, και πώς γυαλίζουν απάνω του οι αχτίδες του ήλιου που σπάζουν τον ίσκιο. Βλέπεις και ξεπετάγεται μια από αυτές τις αχτίδες. Όχι, Ροζάκι μου, όχι. Η μαμά δεν νοιάζεται για σένα εξαιτίας αυτού του παλιόπαιδου. Εγώ έχω όλους αυτούς τους δαίμονες που μου τρυπάνε το μυαλό μου. Και αυτός εκεί... τι κάθεσαι εκεί πέρα πάντα με αυτό το ύφος του ζητιάνου. Φταίς κι εσύ που τούτη εδώ η μικρούλα πνίγεται. Γι' αυτό σου το ύφος. Σάμα της εγώ δεν την πλήρωσα για όλους. Εγώ δεν πλήρωσα για όλους όταν σας έφερα σε αυτό εδώ το σπίτι. Τι έχεις εκεί? Τι κρύβεις? Βγάλε έξω το χέρι. Βγάλ' το! Πού το βρήκες? Πού το βρήκες το περίστροφο? Ποιος το έδωσε? Βλάκα. Εγώ στη θέση σου αντί να σκοτωθώ, θα σκότωνα καλύτερα έναν από αυτούς τους δυο. Ή και τους δυο μαζί. Θαυμάσια. Και την ίδια ακριβώς στιγμή εσύ αγαπητέ. Δεν είναι αλήθεια, κυρία μου. Τι? Δεν έγινε καμιά σκηνή ανάμεσα σε αυτήν και σε μένα. Βάλτε την ίδια να σας τα πει. Ναι, είναι αλήθεια, κύριε. Μπήκα στην κάμαρά του. Στην κάμαρά μου, τα ακούσατε? Όχι στον κήπο. Ναι, αυτό δεν έχει σημασία. Μας ενδιαφέρει μονάχα η δράση. Το είπα. Προχωρείτε. Τι θες εσύ? Τίποτα, παρακολουθώ τη σκηνή. Α, και εσείς εκεί για να παίξετε το ρόλο της. Ακριβώς, κύριε, ακριβώς. Και θα έπρεπε νομίζω να τους είστε ευγνώμων για την προσοχή που δείχνουν. Συνεχίστε. Α, ναι, ευχαριστώ. Μα δεν καταλάβετε ακόμα πως αυτό το έργο δεν μπορείτε να το παίξετε? Σας παρακαλώ, ναι. Δεν βρισκόσαστε μέσα μας. Και οι ηθοποιοί σας μας παρατηρούν μονάχα εξωτερικά.
Πιστεύετε ακόμα πως μπορούμε να ζήσουμε μπροστά σε ένα καθρέφτη που δεν μας παγώνει μονάχα δείχνοντας τη δικιά μας την έκφραση, μα που μας παραμορφώνει σε μια γνώριστη γελιογραφία του εαυτού μας? Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Πρέπει να το παραδεχθείτε. Εντάξει. Τραβηθείτε. Περιττό. Εγώ δεν προσφέρομαι για θέαμα. Σοπάστε τότε, σας παρακαλώ. Και αφήστε με να ακούσω τη μητέρα σας, τουλάχιστον μη μου το χαλάτε. Λοιπόν, κύριε, μπήκατε? Μάλιστα, κύριε. Μπήκα στο δωμάτιό του. Στο δωμάτιό του? Δεν βαστούσα άλλο. Έπρεπε να πετάξω από την καρδιά μου όλη αυτή την αγωνία που με έπνιγε. Μόλις όμως εκείνος με είδε να μπαίνω. Δεν έγινε καμιά σκηνή. Έφυγα ακριβώς γι' αυτό. Γιατί εγώ δεν έκανα ποτέ μου σκηνές, καταλάβατε? Αλήθεια. Έτσι είναι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να παιχτεί η σκηνή ανάμεσα στους δυο σας. Είναι απαραίτητο. Εγώ, κύριε, είμαι εδώ. Ωραία. Μακάρι να μου βρίσκατε έναν τρόπο για να μπορέσω να του μιλήσω για λίγο. Να του πω όλα αυτά που μου πλακώνουν το στήθος. Θα το κάνεις. Για τη μάνα σου. Δεν θα κάνω τίποτα. Για το Θεό. Θα υπακούσεις. Δεν την ακούς που σου μιλάει. Δεν έχεις καμιά στοργή στα σωθικά σου. Όχι. Κι ας τελειώνουμε μια για πάντα. Σας συγκετεύω. Πρέπει να υπακούσεις. Μα τι είναι αυτή η λύσα που σε έπιασε? Θες όνει και καλά να βγάλεις τη φόρα μπροστά σε όλους την ντροπή σου και τη δικιά μου? Μα εγώ δεν θα το δεχτώ. Και με την άρνησή μου θα μείνει ικανοποιημένος και εκείνος που δεν θέλησε να μας παρουσιάσει στη σκηνή. Αφού ήρθατε μόνοι σας. Αυτός, ήρθατε. όχι εγώ. Μα δεν βρίσκεστε κι εσείς εδώ? Αυτός ήθελε να έρθει και μας τράβηξε και εμάς. Και άρχισε κατόπιν να σχεδιάζει μαζί σας όχι μονάχα εκείνα που έγιναν στα αλήθεια, μα σαν να μην έφτανε αυτό και εκείνα που δεν έγιναν. Μα τέλος πάντων, πέστε μου εσείς τι έγινε, πέστε μου. Βγήκατε από το δωμάτιο δίχως να πείτε τίποτα? Τίποτα. Ακριβώς για να μην κάνω σκηνή. Ωραία. Και κατόπι, τι κάνατε κατόπι? Τίποτα. Έλα. Περνώντας από τον κήπο. Ναι, λοιπόν, περνώντας από τον κήπο. Μα γιατί θέλετε να μ' αναγκάσετε να το πω? Είναι τρομακτικό. Είναι η μικρούλα. Εκεί, στη στέρνα. Ναι. Εκεί στη στέρνα. Και αυτή τον ακολούθησε, και τότε κύριε. εσείς έτρεξατε. Όρμησα για να τη βγάλω. Να τη βγάλετε. Μα ξαφνικά σταμάτησα. Γιατί πίσω από τα δέντρα είδα κάτι που με πάγωσε. Ο μικρός που στεκόταν εκεί ασάλευτος, με μάτια τρελού και κοίταζε μέσα στη στέρνα την αδερφούρα του πνιγμένη. Έκανα να πλησιάσω και τότε... Παιδί μου! Βοήθεια! Μα τι έγινε, πληγώθηκε στα αλήθεια? Πέθανε το καημένο το παιδάκι. Μα τι πέθανε? Θέατρο είναι, μην τα πιστεύετε. Είναι η πραγματικότητα, πέθανε. Όχι, θέατρο είναι. Θέατρο είναι η πραγματικότητα, κύριε. Πραγματικότητα. Πηγαίνετε στο διάολο όλοι. Φύγετε από εδώ, φύγετε, δεν βλέπω κανέναν. Διαλύεται η πρόβα, σταματάνε όλα. Φύγετε. Ηλεκτρολόγε. Σβήστα όλα τα φώτα. Άναψε μονάχα ένα μικρό γλομπάκι για να βλέπω που πατάω.